Η αγορά ενέργειας φαίνεται πολύπλοκη και δύσκολη να την καταλάβεις. Το ξέρουμε, γι' αυτό την απλοποιούμε. Εισάγουμε μια ενιαία σήμανση για τα τιμολόγια ηλεκτρικού ρεύματος όλων των εταιριών. Νέο, ειδικό τιμολόγιο με χρώμα πράσινο που μπορείς εύκολα να συγκρίνεις και να ξέρεις το φθηνότερο πάροχο. Σταθερά τιμολόγια με χρώμα μπλε. Κειμενόμενα τιμολόγια με χρώμα κίτρινο. Δυναμικά τιμολόγια με χρώμα πορτοκαλί. Συγκρίνεις και επιλέγεις με βάση τις τιμές και τις ανάγκες σου. Προτεραιότητά μας, το συμφέρον του καταναλωτή.
Λοιπόν, για άλλα Μπαμπίνο να συνεχίσεις. Φωνάζουν όλοι. Και έχουμε και έκο. Έπρεπε να έχουμε από την αρχή. Λοιπόν, είχε τραβηχτεί το βίσμα και δεν είχαμε ήχο καθόλου. Ως εδώ. Λοιπόν, οπότε δεν μπορούμε να... Τώρα εντάξει, δεν θα το ξαναγυρίσουμε πίσω την όλη κουβέντα. Θα συνεχίσουμε από εκεί που είμαστε. Είναι εντάξει ο ήχος? Τώρα είμαστε εντάξει, ναι. Τώρα είμαστε εντάξει. Τραβήθηκε ένα καλώδιο, και είχαμε αυτό το ζήτημα. Διαβάζαμε, αυτό ήταν το... Σίγουρα θα βλέπατε φάτσες και θα καταλαβαίνατε. Το Β ίσον Α, τέα, είμαστε στα τιμολόγια. Τα βάλαμε μπροστά της ΔΕΗ για να ξεμπερδέψουμε. Γιατί μετά έχουμε άλλα ενδιαφέροντα θέματα, όπως έλεγα, που δεν ακούγατε. Γιατί κάθε φορά πρέπει να συμβεί. Ναι, είναι νόμος αυτό. Εντάξει, δηλαδή κάτι απρόσμενο κάθε φορά. Να σκάσει ένα λάστιχο, να... Ναι, δηλαδή τώρα μέσα από την κονσόλα να κουνηθεί λίγο και να τραβηχτεί το βίσμα του ήχου απ' έξω είναι λίγο... Εντάξει, είναι... Jackpot. Okay. Λοιπόν... Οπότε τώρα από πού να το πιάσουμε? Το θέμα είναι... Είχαμε πιάσει πάλι, κακώς έλεγα εγώ, ας πούμε, το ρεύμα. Το ρεύμα λοιπόν είπαν αυτοί ότι είναι για να το καταλαβαίνουμε πιο απλά, και το πιο απλά είναι αυτός ο σουρεαλιστικός τύπος με 50 μεταβλητές όπου Β ίσον Α, και το απίθανο δηλαδή, όπου αυτό διάβαζα και έχει και πεθαίνει στο γέλιο, που λέει ότι τέα νοείται ο μέσος όρος των ημερήσιων τιμών εκαθάρισης αγοράς επόμενης ημέρας του προηγούμενου μήνα, του μήνα... Έλα ρε. Τώρα. Δηλαδή... Μιλάμε για... δεν ξέρω αυτό, δηλαδή κάθεται κάποιος και λέει, ξέρεις τι να τους κάνουμε τώρα? Να τους ανατινάξουμε τον εγκέφαλο, να σταματήσουν να διαβάζουν, να πούνε παραδεινόμαστε, δεν θέλω άλλο. Κάντε ό,τι θέλετε. Όχι, να πούνε, ξέρετε, έχουμε ένα καινούριο τρόπο, ας πούμε, πώς να εντυπωσιάσουμε, τι να τους κάνουμε? Να ψάχνονται, να λένε τι έγινε τώρα εδώ πέρα, ρε παιδί μου. Εντάξει, εδώ μεταξύ πρόσεξε, δεν έχω το δημοσίευμα, όπου κατηγορείται λοιπόν ο λαός ότι είναι οικονομικά αναλφάβητος. Ναι. Δηλαδή δεν καταλαβαίνεις εδώ πέρα το Β ίσον Α και τέα νοείται ο μέσος όρος των ημερήσιων τιμών εκαθάρισης αγοράς της επόμενης ημέρας του προπροηγούμενου μήνα, από το μήνα κατανάλωσης κτλ. Εν τω μεταξύ σε αυτό είναι ένας μαθηματικός τύπος με 5 μεταβλητές, οι 2 εκ των οποίων τις ορίζει η ίδια εταιρεία. Και όπως είπε η διαφήμιση, αυτά τα κάνουν για να είναι αντιληπτά από τον κόσμο. Μα είσαι χαζός, δεν καταλαβαίνεις τώρα. Τέα! Έχουμε αναλφαβητισμό, πώς το είπε? Ναι, κοίταξε, οικονομικό αναλφαβητισμό. Ναι. Άμα δεν είχαμε οικονομικό αναλφαβητισμό, θα ξέραμε ότι έχει πέσει έξω το καράβι και δεν είναι στη μεγάλη ανάπτυξη που διαφημίζουν. Και γι' αυτό τρέχει ο άλλος να μαζέψει λεφτά με τον καινούργιο ισολογισμό. Γιατί άμα είχαμε την ανάπτυξη θα μοίραζε λεφτά, δεν θα μάζευε λεφτά. Εν τω μεταξύ μαζεύει λεφτά όχι με αύξηση των φόρων, αλλά με αύξηση των φορολογικών συντελεστών. Όχι, δεν το παρακολουθείς πάλι καλά. Όχι των φορολογικών συντελεστών. Δεν πειράζει κανένα φορολογικό συντελεστή. Αποφασίζει ότι εσύ έχεις άλλο εισόδημα. Ναι. Σου ξανά έχω πει, σαν το κολπάκι με τα σπίτια. Αντί να αυξήσει το φόρο, σου λέει εγώ δεν αυξάνω το φόρο. Φόρο συνήθως. Το σπίτι σου αυξήθηκε η αξία του, οπότε δώ μου περισσότερα λεφτά. Να σου θυμίσω όμως για το τι ταχυδακτηλουργικά συμβαίνουν σε αυτή τη χώρα, ας πούμε, υπάρχει το τέλος κυκλοφορίας. Ναι. Θυμάσαι που συζητάγαν και το τέλος ακινησίας? Τέλος ακινησίας, επειδή δεν το κινείς το αυτοκίνητο, κατέθεσε τις πινακίδες, επειδή όταν κάναν αυτές τις αρδούμπες, καταθέσανε πάρα πολλοί κόσμος τις πινακίδες. Ναι. Οπότε μετά είχαν την έξυπνη ιδέα να βάλουν τέλος σε μένα που το έχω στον γκαράζ μέσα στο αυτοκίνητο. Ναι, συνέχισε. Έτσι, τι συνέχισε? Τέλος ακινησίας, τέλος κίνησης, τέλος ακινησίας, τέλος για να δηλαδή ΦΠΑ, και αν δεν ξοδέψεις τα λεφτά, έχεις πρόστιμο να πάρουμε το ΦΠΑ και ας μην ξοδέψεις τα λεφτά. Εσύ ρε φίλε, θέλουμε από σένα, από τα 10.000 το μισθό σου που θα πάρεις όλο τον χρόνο, θέλουμε 2.400 ΦΠΑ.
Ωραία. Εσύ λοιπόν δεν τα ψώνισες. Δεν μας νοιάζει. Εσύ θα μας δώσεις το 2.400 μας. Εν τω μεταξύ, ξέχωρα από τον φόρο ακινησίας, δεν ξέρω αν υπάρχει. Δεν τον εβάλανε τελικά, όχι. Λειτουργεί, γιατί έχω αμάξι το οποίο το έχω παρκαρισμένο, έχω κατεβάσει πινακίδες. Λειτουργεί ως τεκμήριο, σε χρεώνει τεκμήριο γι' αυτό το. Δεν το συζητάμε. Απλά εμένα δεν με απασχολεί γιατί είναι ένα ντεσεβό, είναι του 1997. Οπότε δεν είναι, έχει πέσει αντικειμενική το αξίας. Μα γι' αυτό το σταμάτησα. Είχα το ντεσεβό το οποίο είναι 600 κυβικά, λοιπόν, και είχα πάρει ένα ξαρά. Και το έβαλα στο γκαράζ, ένα ντεσεβό, γιατί μου θεωρούσε πάλι με τα αντικειμενικά ότι είμαι ο ζάπλουτος άνθρωπος. Εν τω μεταξύ, ξέρεις ότι το ντεσεβό τότε, με τις τότε τιμές, τέλη κυκλοφορίας ήταν 60 ευρώ το χρόνο και η ασφάλισή του ήταν 130 ευρώ το χρόνο. Να. Και καταλαβαίνεις ότι είναι ένα τέτοιο αυτοκίνητο. Άμα κυκλοφορεί, χαλάει. Δηλαδή, πώς το λένε, δεν χαλάει, ενώ στον γκαράζ χαλάει. Επιπλέον το κράτος θα κέρδιζε, γιατί θα βάζα και καμιά βενζίνη, θα βάζα και κανένα λάστιχο, θα πει κάτι. Αλλά δεν το θέλανε τώρα, εντάξει, μην το συζητάμε αυτό. Είναι σαΐνια. Λοιπόν, πρόσεχε τώρα, επειδή γίναμε λίγο ανορθόδοξοι, θα πάμε λοιπόν, γιατί όπως το είπα και στο Γκολόκα, αυτό το οποίο χρηματοδοτούμε τελικά με το 5 φορές επάνω την τιμή, γιατί όλα αυτά είναι για να μπερδέψουμε τώρα το γιατί είναι 5 φορές πάνω η τιμή και να καθόμαστε να σχολιόμαστε. Γιατί το TAM2 είναι λοιπόν γιατί χρηματοδοτούμε στην ουσία κάποια πολιτική, κυβερνητική, οικονομική. Για πες τα ρε μπαμπά. Δηλαδή κάτσε για να πάμε στην άκρη εδώ πέρα και να σου το φέρω την. Όχι. Έλα. Εδώ είμαστε. Μισό λεπτό. Νάτος ο Κοτσόβολος. Λοιπόν. Αγόρασε τον Κοτσόβολο λοιπόν η ΔΕΗ. Πληρώνουμε εμείς 5 φορές επάνω για να αγοράσει τον Κοτσόβολο η ΔΕΗ. Ο Κοτσόβολος λοιπόν. EAE. Γιώτα. Εντάξει, μα αυτά είναι, ξέρεις ότι είναι ονόματα, όπως η Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος. Δεν είναι εθνική. Ναι, όπως και οι Αμερικάνοι ανακαλύπτουν σιγά σιγά το Federal Reserve Bank δεν είναι Federal. Είναι όπως είναι η Federal Express. Είναι όπως είναι μία λέξη, δεν σημαίνει κάτι. Τίποτα. Είναι για να κοροϊδεύει τον κόσμο. Και το δημόσιο και το εθνικό και όλα αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, πρόστιμο 2 εκατομμύρια στον Κοτσόβολο για παραπλανητικές εκδόσεις. Πέφτω από τα σύννεφα. Το πίστευες ποτέ θα συνέβαινε αυτό το πράγμα σε καπιταλιστικές συνθήκες? Σαφώς και το πίστευα γιατί το βλέπα. Εντωμεταξύ τώρα είναι και το Σκρούτς και όλα αυτά και τους παρακολουθούν. Όπως είναι κάτι ταμπελάκια που τραβάνε οι άνθρωποι, σηκώνουν το ταμπελάκι και φαίνεται ότι από κάτω η τιμή είναι φτηνότερη. Ήταν φτηνότερη πριν από την έκδοση. Ωραία. Και είναι το ζήτημα όμως. Πρόσεξε τώρα, γιατί σου το έχω φέρει αυτό εδώ πέρα. Γιατί πέρα από το πρόστιμο, αγοράστηκε τώρα, δεν έχει μόνο πρόστιμο ο Κοτσόβολος. Έχει και βράβευση. Για πάμε. Ο Κοτσόβολος λοιπόν σου Gold Awards. Ναι, πρόσεχε. Και Silver εγώ το τσίπησα. Όλα, τα πήρε όλα. Όλα, όχι. Αυτό τώρα σου έχω μόνο την πρώτη σελίδα. Γιατί τώρα μην σπαταλάμε πολύ. Γιατί έχω 15 κάρτες μέσα. Εδώ λοιπόν είδα εγώ τη βράβευση που του έκανε η ναυτεμπορική. Ναι. Τις ίδιες σε μέρες τώρα με τις κοντινές. Δεν μιλάμε για άλλες μέρες. Μαζί με τα πρόστιμα. Λοιπόν. Και έκανα μια αναζήτηση και έπεσα στη σελίδα τους λοιπόν που είναι 5 σελίδες βραβεύσεις. Η ναυτεμπορική δεν είναι μέσα. Δηλαδή εδώ παίρνουν το Diverses and Inclusive Awards, Gold, 2 Gold, 1 Silver, 3 Bronze, 4 Bronze, Project, δηλαδή βραβεία αβέρτα. Πώς για αυτό, δηλαδή θα μου πεις, έχει ή δεν έχει σχέση τώρα, δηλαδή η απάτη με τη βράβευση. Δηλαδή όλοι αυτοί βραβεύουν, δεν ξέρουν ότι γίνονται τέτοια πράγματα. Και εγώ θέλω να σε ρωτήσω άλλο. Οι απάτες είναι απάτες, οι βραβεύσεις είναι βραβεύσεις. Και έχουμε μάθει έτσι. Και η εταιρεία που τον είχε, γιατί τον επούλησε, ρε παιδιά. Με τόσα βραβεία, με τόση ανάπτυξη, με τόσα κέρδη. Μάλλον θα έβλεπε ότι έρχεται μεγαλύτερη ανάπτυξη, οπότε. Τι? Μάλλον λάθος έκανα. Τι? Συνήθως όταν βλέπουν ότι έρχεται καταστροφή, ο άλλος πουλάει για να το κάνει κας. Κοίταξε, σύμφωνα με τη δήλωσή τους αυτή, λέει, πάνε να περιοριστούν να ασχολούνται εκεί Μεγάλη Βρετανία και Ιρλανδία και όχι παραπέρα. Γιατί? Μαζεύονται, λέει, στα χωράφια τους. Δεν ξέρω γιατί. Για το καλύτερο συμφέρον, λέει, των επενδυτών τους. Έπεσε καμιά βέργα από πάνω από τα Κοίταξε, μεγάλα. Ο Κοτσόβολος δεν είναι η πρώτη φορά που πουλιέται. Η δεύτερη, η τρίτη είναι η τέταρτη. Ναι. Εντάξει, λοιπόν. Για να δούμε όμως τι έχω εδώ πέρα. Γιατί πρόσεξε,
πώς ενισχύει την παρουσία της στην αγορά ενέργειας με την εξαγορά του Κοτσόβουλου. Πρόσθενη Μοντράδης. Κάτι το οποίο μας διέφυγε τελείως. Λέει λοιπόν πώς ενισχύεται με τον Κοτσόβουλο, τι μας νοιάζει εμάς κτλ. Έχει ένα εκτεταμένο δίκτυο καταστημάτων. Τι να το κάνει άραγε? Δεν έχει η ΔΕΗ δίκτυο καταστημάτων? Ή μάλλον όχι, συγγνώμη. Η ΔΕΗ δεν είχε ένα δίκτυο καταστημάτων και στην Ηλία που είμαστε εμείς εδώ πέρα. Και κλείνουν. Εδώ έχουν κλείσει τράπεζες. Εδώ έχουν κλείσει τράπεζες. Άσε τις τράπεζες, γιατί ΔΕΗ μιλάμε τώρα. Λοιπόν, κλείνει λοιπόν τα δικά της καταστήματα, της αρέσουν του Κοτσόβουλου. Πολύ ωραία. Ισχυροποίηση στις ηλεκτρονικές συναλλαγές. Πελαγιστή και Παναγία, πάμε τώρα στο περίεργο. Ανάπτυξη logistics. Τι σχέση έχει? Σου διαβάζω. Η ΔΕΗ έχει ήδη προγραμματίσει επενδύσεις ύψους 100 εκατομμυρίων ευρώ για την ανάπτυξη δικτύου logistics και υποδομών μεταφορών. Η εξαγορά της Κοτσόβολος θα επιτρέψει στη ΔΕΗ να επιτεχύνει την ανάπτυξη αυτή και να προσφέρει στους πελάτες της καλύτερη και ταχύτερη εξυπηρέτηση. Μισό λεπτό. Θα πουλάνε ΔΕΗ στον Κοτσόβολο? Όχι! Τι? Θα σου φέρνει το ρεύμα με φορτηγό. Αφού για τους εμείς δεν είμαστε οι πελάτες της. Ναι. Για τους πελάτες της, όχι του Κοτσόβουλου. Τους πελάτες της. Ναι. Οπότε θα κάνει δίκτυο logistics να πηγαίνω πράγματα για τους πελάτες της. Άρα το ρεύμα θα μας το φέρνει. Θα τους φέρει 5 μπαταρίες, πάρα λίγο ρεύμα. Για μια δύσκολη στιγμή. Με κες τώρα, δεν σε χάνω. Φίλε. Λοιπόν, πάει να κάνει logistics τώρα. Πάει να κάνει logistics. Αυτό που δεν έχεις προσέξει προφανώς είναι το εξής. Ότι πέρα από τις ACS, Courier κτλ. Ναι. Έχουν αναπτυχθεί και όλοι αυτοί οι Volt, ο ένας ο άλλος με τα μηχανάκια στις Αθήνες. Έχει φτιαχτεί το box που έχουν απλωθεί αυτά τα κουτιά, τα οποία πηγαίνουν, έρχονται το σύστημα με τα κουτιά που στέλνεις το δέμα, το πας και το βάζεις σε ένα κουτί. Εσύ με πολύ χαμηλή τιμή το παίρνει και το πάνε κάπου αλλού και το βάζουν πάλι σε ένα κουτί και το παίρνει. Κάνει η Scrooge Logistics, έχει βάλει δικά της κουτιά και μοιράζει τα προϊόντα, γιατί η Scrooge έχει μπει στη μέση να κάνει και το διανομέα για να κάνει σαν Amazon, ας πούμε, και να κάνει και τη διανομή και όλα αυτά. Και έρχεται και η ΔΕΗ τώρα να φτιάξει και η ΔΕΗ. Μάλιστα. Δεν έχουμε τη μεγάλη αγορά των 350 εκατομμυρίων Ελλήνων, ας πούμε, που εντάξει, πάει να πάει τσιμπήσει κομμάτι της αγοράς. Ποιας αγοράς? Ποιας αγοράς? Η αγορά όταν γουστάρουμε είναι μεγάλη και χωράει, και όταν δεν γουστάρουμε δεν μένει κανένας και τι να κάνουμε, μόνο ένας αντέχει μέσα, δεν αντέχει άλλος επάνω. Τέλος πάντων. Τι έχουν τέρμα και ψοφάνε, μπαμπί. Λοιπόν, έκλεισε και η συναλλαγή με την εξαγορά της Enel στη Ρουμανία. Πήραμε και την Enel στη Ρουμανία. Είμαστε μάγκες, είμαστε άρχοντες. Τι είναι η Enel? Εταιρεία ρεύματος. Έχει πάρει και μετοχές σε κάποια ομάδα, δεν τη βρήκα την ομάδα, την ποδοσφαιρική. Αλλά να σου θυμίσω που είπες ότι είμαστε πάνω από μισό αιώνα εδώ πέρα σε αυτόν τον πλανήτη, ότι εδώ πέρα λοιπόν αυτό το παιχνιδάκι πάλι στο Σιμίτι θα γυρίσουμε. Έχω βαρεθεί, δεν μπορώ άλλο με το Σιμίτι, ρε παιδιά. Την οικονομική, την περήφανη οικονομική πολιτική που βγαίναμε στο εξωτερικό και αγοράζαμε και τα λοιπά, και στο τέλος τα πουλήσαμε όλα, τα φουντάραμε όλα, δεν κερδίσαμε τίποτα και μπήκαμε στα μνημόνια. Άλλο θέλω να σου πω τώρα. Γιατί οι εταιρείες που πήγαμε έξω και αγοράζαμε, αντί να έχουν το δικό μας συμφέρον προς τα έξω, είχαμε το συμφέρον το έξω προς τα μέσα. Μπάμπη, είχαν κάνει μεγάλα ανοίγματα στο εξωτερικό. Πολλές ελληνικές εταιρείες προκρίσεις. Αφού χρηματοδοτούσε. Και με το που φαλήρισε η Ελλάδα, γιατί φαλυρίσαμε, για όσους το έχουν ξεχάσει, και ακόμα φαλυρισμένοι είμαστε, βλέπω περιέργως μας επιτρέπουν, γιατί αυτό ήταν επιταγή της Γερμανίας, ότι θα σας πάρουμε όλες τις τράπεζες που είχατε σε Σκόπια, Βουλγαρία, Ρουμανία, ΔΕ, ΣΟΤΕ, όλα αυτά τα πήρανε οι Γερμανοί και μας αφήσανε μόνο εδώ ό,τι έχουμε. Τώρα βλέπω μας αμπολίκανε πάλι να μπορέσουμε να κάνουμε εξαγορές στο εξωτερικό. Οι Γερμανοί έχουν αρχίσει και μαζεύονται. Ναι, έχουν μαζευτεί πολύ. Αυτά είναι δικό τους θέμα, δεν ξέρω κατά πόσο. Όχι, μεγάλη μπάτσα. Αυτή που χάλασε ο Nord Stream ήταν και οι δύο, και ο ένα και ο δύο. Ήτανε... Γιατί πάνω που τους ανατινάξανε στο. Αυτό λέω, το Nord Stream 1 και το 2. Άλλο, αυτό έχει να κάνει τώρα με τους Αμερικάνους και τα λοιπά. Είναι άλλη ιστορία. Δεν ξέρω πού εμπλεκόμαστε εμείς. Πάντως μαζεύονται. Τώρα, το από πού και ως πού τώρα ξεκινάμε εμείς πάλι το ίδιο παραμύθι
με μπροστά τη ΔΕΗ, όπου πληρώνουμε 5 φορές επάνω το ρεύμα για να αγοράζει η ΔΕΗ λοιπόν όλα αυτά. Οκ. Μπράβο της λοιπόν της ΔΕΗ. 300 χιλιάρικα, να ξαναθυμίσω, ο άξιος μισθός του CEO του κυρίου Στασί για το χρόνο. Και κάποια μπόνους θα υπάρχουν φυσικά. Δεν θα είναι μόνο. Γιατί με τέτοιες επιτυχίες. Με τέτοιες επιτυχίες. Για να κουμπώνει ένα 300 Στασίς, Ναι. το τσιράκι του Μητσοτάκη. Δεν μιλάς όμορφα. Μην κάνεις χαρακτηρισμούς. Ο εκλεκτός λοιπόν, το παίρνω πίσω. Ο εκλεκτός του. Ναι. Είναι εκλεκτός. Πάλι 10, 25 εισαγωγικά. Το γκεζέμι του Μητσοτάκη λοιπόν. Ωραία, δεν την ξέρω τη λέξη, οπότε μπορεί να τη χρησιμοποιήσει ελεύθερα. Γύρευε ρε φίλε, τι κουμπώνουν και αυτοί οι τύποι που είναι από πάνω από το Στασί, που τον έχουν διορίσει το Στασί. Κοίταξε να δεις. Επειδή το θέμα δεν είναι αστείο, είναι σοβαρό. Το ξέρω ότι είναι σοβαρό. Λωρίδες από την πλάτη μας είναι. Δυστυχώς τα κόμματα είναι μια πυραμίδα που μαζεύει χρήμα. Μαζεύει χρήμα. Εμένα με εντυπωσίασε, δεν το θυμάμαι να το πω αναλυτικά, όπως μου το εξήγησε κάποτε ένας κυριούλης, δεν θέλω να πω σε τι πόστο ήταν εδώ πέρα σε σχέση με καταναλωτές, δεν ήταν σε δημόσιο πόστο, όπου και γι' αυτό πρέπει να κάτσω λίγο να τσεκάρω ότι αυτά τα Ινστιτούτα καταναλωτών και τα λοιπά, ποιοι είναι αυτοί εκεί πέρα που είναι οι πρόεδροι και ποιοι είναι στα κατατόπους, γιατί σε τέτοιες περιπτώσεις είχαν πετύχει. Ο οποίος, ας πούμε, μου εξήγησε πως αναδιάφορες περιοχές για να βγεις βουλευτής μαζεύεις λεφτά. Συγγνώμη, μου φαίνεται, ξέρεις, όταν είσαι άσχετος, έχεις την ακριβώς ανάποδη αντίληψη για τα πράγματα. Νομίζεις ότι κάποιος που πάει να γίνει βουλευτής ότι βάζει λεφτά. Δεν είναι του προϋπολογισμού αυτά των. Όχι, άσε τώρα, λέμε εσύ, άμα θες εσύ να γίνεις βουλευτής. Και κατεβαίνουμε εδώ, εσύ και εγώ. Ποιος από τους δυο μας θα γίνει βουλευτής? Αυτός που θα μαζέψει περισσότερα χρήματα για το κόμμα. Ναι, και μετά ισχύει πάει, αυτό. Και ισχύει μετά, 100%. Και μετά είναι η πυραμίδα. Αφού μάζεψες πολλά, πήγες εκεί που πήγες. Μετά λοιπόν ο από κάτω δίνει κάτι προς τα πάνω. Ο από πάνω παίρνει το μερτικό του και σπρώχνει προς τα πάνω. Και παίρνει το μερτικό του και σπρώχνει προς τα πάνω. Και τώρα έχουμε επιτελικό κράτος. Οπότε το πάνω δεν είναι ένα οροπέδιο πάνω, μια περιοχή. Είναι πάνω μια κορυφουλίτσα, μία τελίτσα. There will be only one. Highlander. Προδίδουμε την ηλικία μας συνέχεια. Ελπίζουμε όμως σε ένα remake του Highlander. Κάτι έχω ακούσει, κάτι συζητιέται. Με μαύρο θέλουνε. Μας πειράζει εμάς τώρα άμα είναι ο Σκοτσέζος μαύρος. Τους Σκοτσέζους μπορεί λίγο να τους ενοχλεί. Highlander τώρα. Τέλος πάντων, there will be only one. Λοιπόν. Έχουμε κάτι άλλο για το ρεύμα? Για να δούμε. Τώρα θα το κάνουμε μπροστά στον κόσμο. Όχι. Για το ρεύμα και τη ΔΕΗ θα ήθελα να σταματήσουμε εδώ πέρα. Ας μείνει. Γιατί τώρα θα έχουμε ομορφιές, ναι. Θα έχουμε πανέμορφα πράγματα. Πρόσεξε τώρα. Επειδή βάλαμε όμως αυτό το θέμα στη μέση. Πρόσεξε τώρα. Επειδή θα πάμε ανάποδα λοιπόν, θα πάμε στο εξωτερικό μετά. Και επειδή είπαμε για αυτές τις ομορφιές λοιπόν, για να ξαναπάμε στο πλάι λοιπόν, για να σου φέρω μια άλλη ωραία εικόνα εδώ πέρα. Μυτιληναίος για Μητσοτάκη. Έχουμε ίσως, γιατί πρόσεξε, γιατί είναι σοβαρός άνθρωπος. Έβαλε και το ίσως. Έτσι, μπράβο. Ναι. Είναι σοβαρό. Έστω λίγο τα προσχήματα κάπως. Γιατί μπορεί κάπου να είναι κάποιος λίγο καλύτερος και να μην το έχουμε πάρει χαμπάρι εμείς. Δηλαδή να είναι λίγο πιο συναισθαλμένος από το δικό μας. Ναι. Λοιπόν, έχουμε ίσως τον καλύτερο ηγέτη ευρωπαϊκής χώρας. Γι' αυτό η Ελλάδα πηγαίνει καλύτερα από όλες τις χώρες. Δήλωσε σήμερα κτλ. Να φανταστώ ότι ένας από τους πιο ωφελημένους της κυβέρνησης Μητσοτάκη πρέπει να είναι η εταιρεία Μυτιληναίος. Κοίταξε να δεις. Η εταιρεία Μυτιληναίος ήταν αυτό που είπα. Πού το είπα, εδώ το είπα. Που είχε γίνει μια προκήρυξη τότε που λέγανε για θέσεις εργασίας και είχε πάρει ή 18 ή 18 νομίζω εκατομμύρια ευρώ και διαφήμιζε ότι θα υπάρξει μια θέση εργασίας. Μία, δηλαδή ούτε καν τρεις βάρδιες φύλακες. Την ημέρα θα τη φυλάει, ξέρω εγώ, η αστυνομία, η παραστηγή.
Το δημόσιο. 12ωρο, φίλε. Γιατί ποιος σου είπε ότι υπάρχει 8ωρο? Και πάλι άλλες 12 ώρες είναι. Εντάξει, θα είναι μέρα τις υπόλοιπες. Εντάξει. Μέρα δεν κλέβουνε μέρα. Τέλος πάντων. Τι τέλος πάντων. Ποιος λέει εδώ, ο Ανδρέας ο Κορδονούρης σχολιάζει ότι, συγγνώμη, πριν δεν έχουμε μπει σε αυτή τη ροή ακόμα για να τα χειριζόμαστε όλα μαζί. Λοιπόν, του πλανήτη ολόκληρου δεν το συζητάμε ότι είναι ο Κυριάκος. και δεν ξέρω αν το έχω παρακάτω, θα το δούμε για να είναι στο επόμενο. Όχι. Λοιπόν, γιατί έχει αρχίσει πάλι η συζήτηση ότι ετοιμάζεται για θέσεις στο εξωτερικό και τα λοιπά. Και μάλιστα αυτός που το έγραφε το αρθράκι, έγραφε ότι συζητάγανε και το Σαμαρά. Συζητάγανε και το Γιωργάκη του Παπανδρέου. Συζητάγανε και το Σιμίτη. Όλους τους συζητάγανε. Υπαρκτό πρόσωπο αυτός που έγραφε ή πάλι κάποιος μούφα? Όχι υπαρκτό που έλεγε ότι ακούω, κάνω ράνο κτλ. Αλλά έλεγε ότι τα έχουμε ξανακούσει αυτά. Αλλά αυτή τη φορά. Ναι, τώρα δεν είναι. Τώρα. Μία εκεί. Πλανητάρχης. Τι λες τώρα, θα ξεφύγει λοιπόν. Και είναι ο καλύτερος για το Μυτιληναίος λοιπόν, η μετοχή του πήγε το τελευταίο 1,5 χρόνο από 7 ευρώ 37. Δηλαδή, γιατί να μην είναι ο καλύτερος ηγέτης της ευρωπαϊκής χώρας, λοιπόν? Από 7, 37. Από 7. 10 χρόνια 7. 37. Δηλαδή είναι τεράστιο. Οπότε είναι καλύτερος. Εγώ δεν έχω παρακολουθήσει την εταιρεία. Όχι, ίσως είναι ο καλύτερος ηγέτης για το Μυτιληναίο. Ναι, η αλήθεια είναι ότι η Μυτιληναίος έχει πάρει δουλειά στο εξωτερικό, σε κάτι Αυστραλίες, από εδώ από εκεί. Δεν ξέρω πώς και γιατί. Μη με ρωτήσεις, δεν είμαι σχετικός στο σπορ. Και εμένα μου κάνει μεγάλη εντύπωση. Όμως τώρα ξέρεις γιατί γίνεται αυτή η δήλωση. Γιατί άρχισε η συζητησούλα να μετακομίσει και την έδρα του. Να μετακομίσει την έδρα Μυτιληναίος από την Ελλάδιτσα να πάει στο Βέλγιο. Οπότε βγαίνει αυτό από όπως τα τσιμέντα χαλκίδες, όχι τα τσιμέντα χαλκίδες, όπως ο Τιτάνας. Όπως η Φάγε. Όπως φεύγουν, πάνε στην Ολλανδία και γίνονται μάγκες με την έδρα τους εκεί. Και τώρα είχε ένα άλλο δημοσίευμα που εξηγούσε ότι θα κάτσουμε εδώ πέρα τώρα κανένα χρόνο, γιατί το στηρίζουμε τον Κυριάκο, αλλά πρέπει να καμαρώνουμε όταν φεύγει μια εταιρεία από την Ελλάδα και πηγαίνει στο εξωτερικό και μεγαλουργεί. Έλεγε ένας τύπος. Η Φάγε που πουλάει την ελληνική φέτα 5 φορές φτηνότερα στην Ολλανδία από την πληρώνει από εδώ πέρα, που την παίρνει και την πάει εκεί. Έλεγε λοιπόν κάποτε ένας τύπος ότι δεν θα μείνουν, πολεμάμε εδώ για τις πεζούλες μας. Ναι. Λοιπόν, και αυτόν τον τύπο τον καθαρίσαμε. Όποιον άνθρωπο μίλησε σωστά τον καθαρίσαμε. Λοιπόν, αυτό είναι από αρχαιοτάτα. Γιατί για αυτούς μίλαγε. Και για αυτούς μίλαγε τότε, αυτός μιλάει για τις πεζούλες, ότι αυτοί έχουν το χρήμα τους και το παίρνουν και φεύγουν έξω. Εμείς μένουμε μόνοι μας εδώ με τις πεζούλες μας. Γιατί και στον πόλεμο έτσι δεν έγινε. Πήρε το χρυσάφι η κυβέρνηση και σηκώθηκε και πήγε στη Αίγυπτο. Λοιπόν, πάντα έτσι γίνεται δουλειά. Και στο τέλος κάθεται και την τρώει ο φτωχός και ο πεινασμένος. Και όπως έλεγε ο Μπρέχτ, εμένα λέει τα σύνορα δεν με απασχολούν. Δηλαδή δεν έχω κανένα ζήτημα, λέει, με τα σύνορα. Μπορώ να πεινάω όπου να είναι. Δεν με χωρίζει το όριο, δηλαδή το σύνορο. Πεινάω, λέει, και από εδώ πεινάω, και από εδώ, όπου να είναι πεινάω. Δεν έχω κάποιο πρόβλημα. Λοιπόν, ο Μυτιληναίος τα βλέπει όλα καλά, λοιπόν, και ενώ η έρευνα λέει ότι οριακά βγάζει το μήνα το 87% των καταναλωτών. Λοιπόν, δυστυχώς εδώ, Μπάμπη, θα σου πω ότι έχω και. Και δεν ξέρω για να το. Άμα έχω. Όχι. Είχα κάπου και δεν μου βγήκε έχω ένα JPEG που δείχνει ότι στο τελευταίο 1,5 χρόνο, μετά τον κορονοϊό, όλοι αυξήσανε μισθούς σε σχέση με την πραγματική αγοραστική αξία, όχι ονομαστικά το μισθό που έδωσε και καλά αύξηση, και εμείς οι μόνοι είμαστε μείον 12% από πέρσι φέτος. Δυστυχώς, Μπάμπη, έχω να σου πω ότι ξέρω προσωπικά πολύ κόσμο που δεν τη βγάζει ούτε μέχρι τις 15 του μηνός. Προσωπικά. Είναι και μάλιστα ανθρώποι που αξίζουν τα μέγιστα, έχουν πραγματική συνεισφορά στην κοινωνία, ουσιαστικό έργο, δηλαδή δεν κάνουμε χωρίς αυτούς, και δεν τη βγάζουν οικογενειάρχες και δεν τη βγάζουν ούτε μέχρι τις 15. Το πρόβλημα είναι εκεί. Πώς να σου πω, αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το αντιλαμβάνομαι καλά, να πω την αλήθεια μου, γιατί έως τώρα ήμουν ένας άνθρωπος μόνος μου. Όταν είσαι μόνος σου, εντάξει, εργένεις, έχεις πολύ μεγάλη ελαστικότητα. Μπορείς να αντέξεις πάρα πολλές, πολύ μεγάλες βουτιές. Ναι. Εντάξει, μπορείς να μαζευτείς πάρα πολύ στο καβούκι σου.
μπορείς να επιβιώσεις, αλλά όταν έχεις μια οικογένεια, το πράγμα δεν είναι καθόλου έτσι. Γιατί αρχίζουν και υπάρχουν ανελαστικά πράγματα στη μέση και δεν είναι έτσι εύκολο το περνάει ο μήνας. Αρχίζει και γίνεται πάρα πολύ δύσκολο. Ελπίζω να μην ξαναζήσουμε, γιατί θα είναι το τέλος, το πραγματικό τέλος της Ελλάδας όμως. Ελπίζω να μην ξαναζήσουμε άλλο 500.000, γιατί αν φύγουν άλλο 500.000 νέοι και πάνε έξω, τελειώσαμε, καθαρίσαμε. Όχι 1,3 θα πέσει ο δείκτης γεννητικότητας, 0,3 θα πέσει ο δείκτης γεννητικότητας. Είναι πολύ τρομακτικό αυτό το πράγμα. Για πάμε να δούμε τι λέει η έρευνα. Για το δείκτη γεννητικότητα, να σου πω κάτι. Σημείωση το, ούτε εγώ το ήξερα. Έρευνες, 50% μείωση της δυναμικότητας στο σπέρμα από προϊόντα σόγιας και με την ελάχιστη κατανάλωση. Δεν το ήξερα. Ναι. Από την πολλά προωθούμενη σόγια λοιπόν και η ελάχιστη κατανάλωση, αν λοιπόν κανείς ενδιαφέρεται να τεκνοποιήσει, μακριά από τη σόγια. Λαδάκι, ελληνικό, μια χαρά. Σόγια. Ψεύτικο μπιφτέκι από σόγια ναι. Όλα από σόγια λοιπόν. Τα σόγια μου. Τι άλλο έχουμε τώρα. Νέα λίστα πέτσα. Από το ζεστό χρήμα του προϋπολογισμού πάνω από 200 εκατομμύρια πρίκα. Αυτό λοιπόν είναι που θα το διαβάσουμε, γιατί είναι ωραίος ο τυπάκος που το έχει γράψει. Ο κύριος Αλέξανδρος Ορφανίδης. Εντάξει, στο Κάντια News μου φαίνεται. Γιατί, Μπάμπη, δεν είναι ότι σου φαίνεται ότι δεν τη βγάζεις ούτε μέχρι τις 15 του μηνός. Έπρεπε να έχω το βιντεάκι τον Κυριάκο. Σου φαίνεται, νομίζεις ότι δεν τη βγάζεις. Τη βγάζεις κανονικά μέχρι τις 30, αλλά σου φαίνεται. Δεν θες να τη βγάλεις. Αυτό, ναι. Άμα ήθελες. Γιατί σε γκρινιάρης, γιατί είσαι, να πούμε. Αν ήθελες θα την έβγαζες. Ο ικανός μπορεί. Είσαι θειασότης της ελάσσονος προσπάθειας. Έτσι, μπράβο. Όχι, μισό λεπτό. Κάτσε. Περίμενε. Με την ελάσσονα προσπάθεια όμως βγαίνει ο μήνας. Άμα δεν έχεις τίποτα, ο μόνος τρόπος για να βγει είναι να κάτσεις σε μια άκρη και να μην κάνεις τίποτα. Τίποτα να βγει ο μήνας. Γιατί άμα κάνεις κάτι, δηλαδή, πώς να πω, κάνεις κάτι, οπότε καταναλώνεις ενέργεια, γιατί χρειάζεσαι ενέργεια. Ενώ άμα κάτσεις σε μια άκρη και μπεις σε χειμερή ανάρκη για 15 μέρες, μπαίνεις σε 15 μέρες, μπαίνεις στο ζεν, έτσι, και ξυπνάς μετά από 15 μέρες. Ναι. Και λες τι ωραία που είναι η κυβέρνηση, τι ωραία που είναι η ζωή. Δυστυχώς θα πρέπει να δουλεύεις εκείνες τις 15 μέρες, τις υπόλοιπες, αλλά τέλος πάντων. Ναι, θα πρέπει να δουλεύει. Πράγματα. Εντάξει. Λοιπόν, θα το διαβάσουμε γιατί είναι ωραίο. Ναι. Απτόητη συνεχίζει η κυβέρνηση Μητσοτάκη να μπουκώνει, σε εισαγωγικά, την μηντιακή αυτοκρατορία με ζεστό κρατικό χρήμα από το ειστέρημα του γονατισμένου λαού. Όπα λίγο. Μηντιακή αυτοκρατορία. Ναι. Θύμισε μου λίγο ποιοι έχουν τη μηντιακή. Ποιοι είναι αυτοί που είναι τα αφεντικά αυτής της μηντιακής αυτοκρατορίας. Οι άξιοι και ικανοί Έλληνες. Που συνήθως έχουν καράβια. Εντάξει τώρα, τυχαίνει. Που τυχαίνει να έχουν και τις τράπεζες. Τυχαίνει. Okay. Ξέχασα το πιο σημαντικό όμως που τυχαίνει περισσότερο, γιατί τελικά, συγγνώμη ρε φίλε, αλλά δεν μπορώ να το πω. Και μου λένε πάρα πολύ ότι εσείς, τι έγινε τρολάρισμα αυτό, τα λέτε λέει πολύ άσχημα και πολύ σκληρά. Λοιπόν, αλλά δεν μπορώ να κρατηθώ, γιατί τελικά είναι ικανοί, μπορούν τα πάντα, αλλά στο τέλος πρέπει το καράβι να φέρει και κόκα. Δηλαδή για να γίνει το κέρδος. Για να γίνει το κέρδος, γιατί τελικά το καράβι από την Περσία φέρνει, να πούμε, κάνει το τζίρο. Γιατί τελικά με και με την κάρτα και με το 1 ευρώ από τη συναλλαγή δεν γίνεται. Ψάχνεσαι για μποτάκια μπετονάρμε. Φίλε, εγώ δεν λέω ότι είναι αυτοί, αλλά ελληνικά καράβια πιάνουνε. Κάποια από εκεί κάτι γίνεται. Δεν μπορεί να είναι όλα. Τυχαίνει, είναι σύμπτωση. Πάμε παρακάτω. Εντάξει, όχι, περίμενα, διαβάσουμε. Ανθρωπάκος το λέει εδώ πέρα. Δεν πέρασε ούτε ένας μήνας που με την υπογραφή του Γιάννη Μπρατάκου έδωσε μπουναμά στους καναλάρχες εθνικής εμβέλειας 6,8 εκατομμύρια ευρώ λόγω συνεπειών από τον πόλεμο της Ουκρανίας, ρε φίλε. Τους τα έδωσε πριν από 2 μήνες. Άρα δεν είναι πέτσα 2, είναι λίστα πέτσα 3 αυτή. Άσε τώρα, είναι πέτσα, γυρίζει το αρνί, ξεραίνε κι όπως ξεραίνεται η πέτσα τραβάς. Κάθε πέτσα που... Ξέρεις, οι πέτσες είναι οι λωρίδες από την πλάτη μας. Εντάξει. Είναι το back bacon, είναι αυτό που λέτε. Είναι κάπου όλο. Σε ποιο σημείο είναι αυτό? Ξέρεις τι πρέπει να κάνουμε? Θα πρέπει να βάλουμε σαν ντεκόρ, λοιπόν, που έλεγες να φτιάξουμε ένα ντεκόρ εδώ πέρα στο στούντιο. Θα το φτιάξουμε. Να βάλουμε αυτό που έχουν στα χασάπικα.
που έχει το μοσχάρι, ας πούμε, και σου λέει ποιο κομμάτι είναι ποιο. Μην το κάνουμε γκράκινιόλ, πάμε για τρόλεϊ τώρα, μην το γυρίσουμε και τώρα. Και κάθε φορά ανάλογα με το τι λέει, θα έχουμε μια βέρα και θα λέμε από εκεί είναι το κομμάτι. Τώρα είναι μπούτι. Τώρα βαράει σβέρκο. Πάει έτσι. Λοιπόν, και τώρα το Μαξίμου λέει για να εξασφαλίσει και για τη νέα χρονιά εύνοια, την υπερβολή και την υπεράσπιση των την υπερπροβολή και την υπεράσπιση των κυβερνητικών θέσεων στα ΜΜΕ, προβλέπει ένα γερό κομπόδεμα πόρων από τον κουμπαρά του κρατικού προϋπολογισμού για να κατευθυνθεί στην υπηρεσία της φιλοκυβερνητικής προπαγάνδας. Θα πεις τώρα. Λέει κακίες. Γιατί πού θα πάνε. Τέλος πάντων. Το προχωράω όλο αυτό να μην το διαβάσουμε, αλλά θα πάμε στην τελευταία σελίδα που είναι πιο εντυπωσιακή. Εντάξει. Η οποία κάτω έχει τώρα εκεί πέρα το βλέπω. Λοιπόν, έχει τα ποια είναι η δαπάνη. Δεν ξέρω, τα βλέπεις εσύ τα κάτω τα μικρά. Γιατί το θέμα είναι ποιο, ότι έχει ας πούμε σε σχέση με την... Όχι, Μπάμπη, είναι ο πάνω που μισός αιώνας δεν βοηθάει. Συνοχή και συντονισμός και νοικοκύρεμα, τι λέει εκεί πέρα, 11 εκατομμύρια. Συντονισμός κυβερνητικού έργου, 4 εκατομμύρια. Επιτελικός συντονισμός της επιτελικής και τα λοιπά, 9 εκατομμύρια. Και 211 η επικοινωνία. Όταν ο Κυριάκος έλεγε κατά λάθος, εμένα δεν με νοιάζει η ουσία, εμένα με νοιάζει η επικοινωνία, και γελάγαμε όλοι ότι το είπε κατά λάθος. Εντάξει, μπερδεύτηκε. Αυτός ήξερε. Ο άνθρωπος ήξερε πάρα πολύ καλά τι λέει. Και στο ξαναλέω, σου το λένε, πάντα σου το λένε, στη μάπα. Ήτανε μάστορες οι νεοναζί στην προπαγάνδα, καταρχάς είναι αδόκιμος όρος το νεοναζί. Αν είσαι ναζί, είσαι ναζί, τέλος. Δεν υπάρχει νέο, παλαιό. Τώρα πώς πήγες εσύ στον ναζί? Για την προπαγάνδα. Κοίταξε να είσαι εδώ, θα με αναγκάσεις, θα σου δείξω πάλι και αυτή τη φωτογραφία. Εδώ. Να τη μισθή, τους είχα τους μισθούς. Να τη λοιπόν η λίστα, τη βλέπεις πώς κατεβαίνει. Αυτό είναι λοιπόν η μεταβολή στις αιτήσεις καθαρές απολαβές εργαζόμενων χωρίς παιδιά με το μέσο μισθό. Με το μέσο, δεν λέμε για κατώτατους. Δηλαδή μέσα στο μέσο είναι και του Προέδρου, είναι και του CEO της ΔΕΗ τα λεφτά και τα διαιρούμε με τον delivery και κάνουμε αυτή την πράξη. Και ακόμα και σε αυτή την πράξη λοιπόν, κοίτα κάτω ποιος ξεχωρίζει με πρωτιά, μόνο στη Ελλάδα με μείον 10%. Είμαστε πρωταθλητές. Είμαστε οι πρώτοι. Οι πρώτοι και οι καλύτεροι. Αυτό είναι λοιπόν. Δεν υπάρχει... δεν είναι απορίας άξιον το ότι δεν φτάνουν τα λεφτά μέχρι τις 15. Αφού πρέπει να επενδύσει η ΔΕΗ στο εξωτερικό. Ναι. Και θα έρθουν λοιπόν όλοι αυτοί και εσύ θα κάθεσαι και θα νομίζεις ότι είσαι μόνος σου, ότι όλοι γύρω σου είναι βλάκες, χαζοί, δεν καταλαβαίνουν, σκέφτονται την πάρτη τους, ενώ θα είναι γεμάτος ο κόσμος από διαδηλώσεις που θα τις μαθαίνεις και ποτέ. Εδώ δεν μαθαίνουμε τις διαδηλώσεις που γίνονται στο εξωτερικό, που δεν είναι και δικές μας. Λοιπόν, για κάτι τέτοιες λίστες πέτσα έχουν αξία κάτι εκπομπές σαν και αυτοί που κάνουν δύο τύποι, να πούμε, από τον κάμπο του νομού Ηλίας. Δύο τύποι. Δύο φιλαράκια, δύο τύποι. Δεν είμαστε δημοσιογράφοι, δεν είμαστε κάτι. Είμαστε δύο τύποι. Που ζούμε και βιώνουμε αυτό το πράγμα. Και ευτυχώς έχουμε βρει έναν τρόπο να επικοινωνούμε αυτό το πράγμα προς τα έξω, γιατί είναι η πλειονότητα του κόσμου που ζει έτσι. Γιατί βλέποντας κάθε μέρα αυτούς τους λιστοπετσέους, τους καναλάρχες που τα έχουν κουμπώσει τα εκατομμύρια, τα έχουν κάνει μπάνκα, και τους βλέπεις να σου λένε κάθε μέρα τι ωραία που περνάς, ξέρεις, αρχίζει το μυαλό και στρίβει. Τουλάχιστον να βρεις έναν άνθρωπο. Ναι, άλλο λες για μας τώρα. Για να πεις στον εαυτό σου ότι τελικά δεν είμαι τρελός. Μα και εμείς ξεκινήσαμε από αυτή την ανάγκη. Από την ανάγκη του ότι δεν ακούς πουθενά αυτό που περιμένεις, δηλαδή δεν ακούς το λογικό. Την πραγματικότητα που βιώνουμε. Ναι, δηλαδή. Και υπάρχουν, ας πούμε, κάποιοι περιορισμένοι τύποι σε κάποια περιθωριακά μέσα στο YouTube από εδώ και πέρα, όσα και εμάς που λένε την πραγματικότητα. Τα στοιχεία. Έχεις ανάγκη λοιπόν. Γιατί υποτίθεται ότι τα μίντια είναι καθρέφτες της κοινωνίας, δεν ξέρω πώς το λέω. Ποιας κοινωνίας όμως? Εντάξει. Τώρα κοιτάξτε να είσαι. Εγώ έχω τελειώσει επικοινωνία μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δεν θα μπούμε στη θεωρία τώρα του πράγματος. Πάμε. Το μήνυμα είναι το μέσο κτλ. Άστο. Είναι, δεν είναι. Τέλος πάντων όμως έχεις μια ανάγκη να δεις εσύ
να καθρεφτιστείς. Άσε τι κάνει το μέσο, άστο τι κάνει μόνο του. Εσύ όμως έχεις ανάγκη να δεις και να αυτοεπιβεβαιωθείς ότι καταλαβαίνεις τι γίνεται γύρω. Εντάξει, δηλαδή όταν ας πούμε για παράδειγμα σου έλεγε ότι 85% υποστηρίζει το ευρώ, 90% υποστηρίζει το ευρώ, και έλεγες ρε παιδιά δεν γίνεται. Εν τω μεταξύ πρόσεξε, υπήρχαν δημοσιευμένες τα βαρόμετρα τα ευρωπαϊκά όπου ήταν 65% δραχμή, όχι 65 ψέματα. Θα σου πω τα ακριβή ποσά γιατί με την αναγωγή βγαίνανε. Ήταν ένα 45% δραχμή, 25% ευρώ και ένα 15% που με ενδιαφέρει τίποτα. Ναι. Που με την αναγωγή είναι το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος 65-35. Δηλαδή το οποίο ήταν 1,5 χρόνο πίσω. Και κάθεσαι εσύ λοιπόν και σου λένε πιο 90% λένε όλοι όχι. Και λες εσύ ρε παιδιά δεν γίνεται. Δηλαδή είμαι εγώ και η γύρω μου είμαστε όλοι μαζί σε αυτό το πράγμα. Τώρα βέβαια θα σε ρωτήσω. Σε αυτές τις εκλογές πώς πυρομίζονται τα 49%. Γιατί πάλι γύρω μου δεν το βλέπα αυτό το πράγμα. Φίλε. Θα ακουστεί ο συνωμοσιολόγος οπότε το αφήνω. Λες, τώρα που θα μπει επιστολή. Τώρα με την επιστολική ψήφο να δεις τι έχει να γίνει. Θα γίνει όπως στην Αμερική. Λοιπόν. Στην Αμερική λοιπόν, για όσους δεν το ξέρετε, η επιστολική ψήφος για να βγει, η επιστολική ψήφος από 1% που ήταν πήγε στο 15% και από αυτούς που ψηφίζανε το 95% ψηφίσανε μόνο δημοκρατικούς. Ενώ όσοι πηγαίνανε με το χεράκι τους και βάζανε την ψήφο είχαν ψηφίσει τον Τραμπ. Μας αρέσει δεν μας αρέσει, αυτή είναι η αλήθεια. Μας αρέσει δεν μας αρέσει ο Τραμπ, θέλω να πω. Τελείωσε η δημοκρατία. Ήταν νομοτελειακό θα τελείωσε η δημοκρατία, γιατί δεν ήταν ποτέ δημοκρατία. Ήταν πάντα ολιγαρχία. Η αστική, η αντιπροσωπευτική δημοκρατία δεν ήταν ποτέ δημοκρατία. Εντάξει, κοίταξε. Ήταν μια μεσοβέζικη λύση μετά την Αμερικανική Επανάσταση και μετά την Γαλλική Επανάσταση. Ήταν μια μεσοβέζικη λύση να φύγουμε από τη φεουδαρχία και να φύγουμε από αυτό το σύστημα που δεν πήγαινε πουθενά. Αλλά. Μιλάς, λες και είμαστε κάποιοι. Μιλάς και εσύ σαν τους πολιτικούς τώρα. Θέλαμε να φύγουμε. Ποιοι είμαστε εμείς που θέλαμε να φύγουμε? Ποιος ήθελε να φύγει? Μαζεύτηκε κόσμος. Ο κόσμος, ρε φίλε, ναι, για τον κόσμο. Όχι ο κόσμος γενικά. Μαζεύτηκαν οι άλλοι που θέλουν να κάνουν περισσότερα λεφτά σε σχέση με τους που καθόντουσαν εκεί πέρα και κάνανε γούνες και δαχτυλίδια. Τέλος πάντων, έφυγε η ανθρωπότητα από εκείνο το σύστημα να πάει κάπου αλλού. Δυστυχώς δεν έκανε το τολμηρό άλμα να πάει στη δημοκρατία. Όταν λέμε δημοκρατία εννοούμε ψήφο. Κοίταξε, στη Γαλλία πέσαν και κεφάλια και πάλι δεν έγινε. Και στην Αγγλία πέσαν και κεφάλια. Έχει χυθεί πολύ αίμα για αυτήν την ιστορία. Και τελικά φτάνουμε στο σιγά σιγά στο σήμερα, όπου όλο αυτό το αίμα, να μην γίνω χυδαίος και άσχημος, αλλά έχει πάει στην αποχέτευση. Όλο το αίμα των προηγούμενων γενεών έχει πάει στην αποχέτευση, με λογικές και σκεπτικά, εντάξει, εμένα τι με νοιάζει τώρα και τα λοιπά, και αυτό και εγώ να τη βγάλω. Και διάβαζα σήμερα, θα το βάλουμε σε άλλη φάση, αυτά τα smart cities 15 λεπτά και τα λοιπά, το οποίο η πρώτη φράση είναι ότι είναι οι πόλεις που αποδέχονται, άκου που φτάνουμε τώρα, πάμε στην ομή και καθαρή παραδοχή, σου έχω μετά και το Μπλίκεν, λοιπόν, στην ομή και καθαρή παραδοχή, ότι αποδέχονται την πλήρη παρακολούθηση της πόλης. Πάμε λοιπόν να αρχίσουμε να φτιάχνουμε καινούργιες έξυπνες πόλεις που αποδέχεσαι την πλήρη παρακολούθηση. Να σε ρωτήσω όμως, φίλε, κάτι. Περίμενε τώρα. Γιατί έγινε πρώτα στην Αγγλία, βάλανε να πούμε, πληρώσαν 1 δισεκατομμύριο, βάλανε 50.000. Πού είναι οι φίλοι από το Southampton να πούμε, να ψάξουν να μας το πούνε. Ναι. Λοιπόν, το 90 πήγανε και βάλανε πρώτοι από όλους. Πήγανε και βάλανε 100.000 κάμερες. Είναι οι πιο 100.000 κάμερες και μετά από 10 χρόνια λοιπόν κάνανε μία έρευνα και είδανε ότι μετά από τόσα δισεκατομμύρια και τόσες κάμερες, το μόνο πράγμα που συλλάβανε από αυτές τις κάμερες ήταν 2 πορτοφολάδες. Και δεν είναι αστείο. Είναι αληθινό αυτό που σου λέω. Να ψάξω να σου βρω την έρευνα. Τρελάθηκα. 2 πορτοφολάδες. Εδώ πόσους έχουν πιάσει? Έχουν 0 εγκληματικότητα τώρα στην Αγγλία. Άμα είναι έτσι, τότε έχουν 0 εγκληματικότητα στην Αγγλία. Με δουλεύεις τώρα. Τι να σου πω, με δουλεύεις τώρα. Δηλαδή, μιλάμε. Όχι, μα καταλαβαίνεις τελικά ότι όλα αυτά τα λεφτά και όλες αυτές οι κάμερες δεν είναι για να πιάσουμε το ληστή. Δεν είναι για να πιάσουμε κανέναν. Θα σου πω ένα πράγμα πιο εντυπωσιακό. Για να δεις ότι δεν θέλουνε. Βάλαν τις κάμερες λοιπόν στις τράπεζες. Για να πιάσουν τους ληστές. Ναι. Πού είναι οι κάμερες? Στις τράπεζες. Φαντάζομαι κάπου ψηλά πάνω στις γωνίες. Εκεί που τις βλέπεις. Μπαίνει άλλος μόνο με το καπελάκι του έτσι. Πάει στον γκισέ. Του δίνει ένα χαρτάκι που του λέει: ξέρεις κάτι, έχω το όπλο μέσα. Δώστα.
και δεν βλέπει κανείς τα μούτρα του. Τελικά. Και επειδή αυτό ήταν γνωστό από την αρχή, δεν είναι μια ξυπνάδα του Μπάμπη του Κοντοπανάγου, ο οποίος το φαντασιώθηκε και το σκέφτηκε. Ωραία, πού στη ξύπνο. Όχι. Είναι κάτι πολύ που το σκέφτηκαν από την πρώτη στιγμή. Ότι το σίγουρο μέρος για να δεις τα μούτρα του ληστή είναι να βάλεις την κάμερα εκεί που κάθεται δίπλα στον κασίερ. Στον τέλερ. Τέλερ ήρθε το μυαλό μου, ξέρω καλύτερα αγγλικά. Κάτσε, τέλερ είναι αγγλικά, ενώ κασίερ είναι στον ταμεία, ρε φίλε. Ενώ κασίερ είναι στα τέτοια, είναι στα αμερικάνικα. Λοιπόν, στον ταμεία, ναι, αλλά δεν θέλανε, γιατί αισθάνεται άβολα όταν άλλος πάει να δώσει ή να πάρει λεφτά και είναι η κάμερα και τον κοιτάει. Όπως και οι πόρτες ασφαλείας, άμα δεις, από πίσω υπάρχει η πόρτα ανοιχτή. Είναι να αισθάνεσαι ότι υπάρχει ασφάλεια όλο αυτό το πράγμα, γιατί στο τέλος δεν θέλουν να τον εγκλωβίσουν μέσα. Παρεπιπτόντως, να σου πω, στην Αγγλία δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα που. Όχι. Αυτά θα σου πω. Υποτίθεται ότι ο σκοπός είναι να τον πιάσει την ώρα που πάει να μπει. Δεν πρόκειται να συμβεί ποτέ. Άμα μπει μέσα λοιπόν, δεν θες να εγκλωβιστεί, γιατί θα πάρει κόσμο στο λαιμό. Έτσι. Οπότε, είναι πώς ήταν στο παλιό υποκατάστημα ή και τώρα στην Α, ρε παιδί μου, είναι μπροστά οι πόρτες και ευθεία από πίσω είναι ανοιχτή η πόρτα που βγαίνει στον κήπο. Να σου πω, Μπαμπή, μήπως το πλατιάζουμε, μήπως πρέπει να πάμε στο πλατιάζουμε, ναι, έχεις δίκιο. Λοιπόν, σου έχω τώρα όποιος. Ομορφιές. Πάμε τώρα να δεις. Ή να σε ξεκινήσω από τον Αμερικάνο. Όχι, πάμε με τη σειρά που στην τύχη το καβάλει αλφαβητικά. Για πάμε τώρα. Να πάμε στο πλάι εμείς και να έρθει το μπουμπούκι. Κυρίες και κύριοι, το μπουμπούκι. Δεν ξέρω ποιοι το ξέρετε ή δεν το ξέρετε. Όσοι δεν το ξέρετε αυτό το πράγμα, σας έρχεται τώρα, ορίστε. Crazy facts about Argentina's new president. The new president of Argentina, Javier Milei, named El Loco or the Madman by his critics. Περίμενε. Τον λένε τρελό οι επικριτές του. Δεν είναι ο άνθρωπος, θα δούμε τώρα. Λοιπόν, για προσέξτε, είπε το 17, σας το λέω για να δω, ότι τον επισκέφθηκε το με ένα medium. Αυτός επισκέφθηκε λοιπόν ένα medium για να επικοινωνήσει με τον νεκρό του σκύλο τον Κόναν. Το βάρβαρο. Εντάξει, θα ήταν ωραίο σκύλο ο Κόναν, ρε παιδί. Εντάξει. Και του είπε ο σκύλος, σας το λέω εγώ περιληπτικά γιατί θα περάσει πολύ γρήγορα αυτό. Λοιπόν, και του είπε ο σκύλος του να κατέβει. Εντάξει. Ο νεκρός σκύλος του. Προσέχουμε λοιπόν, μάτια 400 εδώ πέρα. Λοιπόν, να επικοινωνήσει με το σκύλο του. Said that in 2017 he visited a medium to communicate with his dead dog Conan. He also said that through a telepathic conversation with Conan he decided to run for president after Conan told him that it was God's. Του είπε λοιπόν ο Κόναν να θέλει ότι θέλει σχέδιο του Θεού. Ρε φίλε, συγγνώμη τώρα. Εγώ το λατρεύω το σκυλί μου, δεν λέω όχι, εντάξει. Και πες ότι μπαίνω και στη διαδικασία να επικοινωνήσω με τον νεκρό μου σκυλί. Ναι. Θα συζήταγα μια υποψηφιότητα, ας πούμε, για δήμαρχος. Θα έλεγες στο νεκρό σου σκύλο, τι λες ρε εσύ, τα κατέβω για δήμαρχος. Μήπως το γιατί είναι όμως σε επαφή με το Θεό ο νεκρός ο σκύλος, κάτι ξέρει περισσότερο. Μήπως το είχε κάνει tapping, να πούμε, ο Biden εκεί στη συνομιλία και του είπε ο Biden να κατέβει. Λέω τώρα εγώ. Ρε φίλε, τώρα εσύ είσαι σαν το ανέκδοτο να πούμε και λένε εκείνος εκεί είναι με τα γυαλιά, είναι ο Φωνιάς να πούμε τώρα. Δηλαδή, άσε τώρα θα φτάσουμε. Ποιος του το είπε εκεί πέρα. Του το είπε το σχέδιο του Θεού. Όχι, θα δεις τώρα, δεν είναι, θα δεις. Plan. Milei also believes he met Conan in a previous life when he was a gladiator and Conan was a lion in Roman. Και στην προηγούμενη ζωή ο Κόναν όμως δεν ήταν πάλι, λιοντάρι ήταν. Δηλαδή, δεν είναι να πεις ότι στην προηγούμενη ζωή ο Κόναν ήταν, ξέρω εγώ, μεγάλος του αδερφός. Ήταν ο στρατηγός και οπότε άλλος. Αυτή τη ζωή είναι σκύλος, οπότε άσε το σκύλος και επικοινώνησε. Πρέπει να έχουν καλά μανιτάρια στην Αργεντινή. Έχουν τα καλύτερα. Έχουν και εκείνους τους βατράχους, τους φρύνους που τους γλύφουν. Το έχω ακούσει αυτό που λέει, εκεί λένε την εξής φράση τρομερή που λέει άμα φιλήσεις ένα βάτραχο, βλέπεις ένα πρίγκιπα. Άμα γλύψεις ένα φρύνο, βλέπεις ό,τι θέλεις. Το Χριστό φαντάρο. Για να συνεχίσουμε τώρα, γιατί ο τύπος έχει εκλεγεί. Για όσους δεν το ξέρετε, είναι ο νεοεκλεγής πρόεδρος. Αυτός ο τύπος είναι πρόεδρος της δεύτερης μεγαλύτερης χώρας της Νοτιού Αμερικής. Ναι, τώρα θα τον δούμε να υπογράφει κιόλας. Και θα σας πούμε τι έκανε. In 2018, Milei paid $50,000 to have Conan cloned and used his DNA to create 5 other dogs.
Το 2018 το πλήρως 50 κλωνοποίησε τον Κόναν. Μισό λεπτό, εγώ έχω ένα άλλο ερώτημα. Γιατί είμαι περίεργος ο τύπος. Τώρα, η ψυχή του Κόναν, κάτσε, δεν καταλαβαίνω, μπερδεύομαι. Θέλουμε τώρα έναν Ινδό γκουρού, κάποιος πρέπει να μας εξηγήσει. Αφού ο Κόναν επικοινωνεί αυτός με medium, με την ψυχή του Κόναν, τα 5 κλωνοποιημένα από το DNA του Κόναν σκυλιά έχουν μέρος της ψυχής του Κόναν ή απλά είναι η μορφή του? Δεν καταλαβαίνω. Φαντάζομαι είναι όπως το σύστημα το Dolby Surround, το 5.1, ρε παιδί μου, που έχει ηχεία και το τέτοιο. Ναι. Φαντάζομαι ότι τώρα θα είναι αυτά που βάζουμε στην άκρη. Δηλαδή αυτά τα 5 σκυλιά βοηθά. Το γούφερ, το σάμπ είναι τώρα ο Κόναν που είναι στο... όχι, η ψυχή του που είναι. Μπορεί να γυρίζει. Δηλαδή, ξεκινάς λοιπόν για ένα άλλο ζήτημα που είναι εδώ αυτός ο τυπάκος και τα ζητήματα που θέτει λοιπόν είναι... Κοίταξε τη φάτσα εδώ. Κοίτα φάτσα. Λοιπόν, δημιούργησε λοιπόν άλλα 5 σκυλιά που έχει δηλώσει δημόσια ότι τον βοηθούν με πολιτικές συμβουλές σχετικά με το μελέ και τους κλόνους του. Δηλαδή όλα αυτά τον βοηθάνε. Δηλαδή αυτός μαζί με αυτά τα σκυλιά και το νεκρό το σκύλο είπε από εκεί κυβερνάται η χώρα. Θα μου πεις τώρα ή δεν θα μου το πεις? Όχι, συνέχισε. Θα μου πεις τώρα για το τι είναι μέσα στο μυαλό των δικών μας που με κυβερνάνε. Αν είναι κάτι παραπάνω από τα 5 σκυλιά και τον Κόναν. Είναι γενικό. Συνέχισε. Για να δούμε. Τι κάνει. Guard to Malay and his clones, the biographer Juan Luis Gonzalez said, "This man who would command the fate." Ο βιογράφος είπε αυτός ο άνθρωπος που θα διοικούσε τη μοίρα της χώρας ξυπνάει κάθε μέρα. Κάνει συνεδρίες αυτές τις εσάρες με τα σκυλιά του και βγάζει διατάγματα, ρε φίλε. Πρόσεξε όμως, για να είμαστε δίκαιοι, χωρίς πλάκα. Πολλοί Έλληνες πρωθυπουργοί είχαν την καφετζού τους και τον αστρολόγο τους για να πάρουν την πολιτική απόφαση. Γιατί μισό λεπτό. Καλά τον κοροϊδεύουμε αυτόν. Διδαγμένοι όλοι από τον Αδόλφο. Καλά τους κοροϊδεύουμε όλους αυτούς, αλλά δεν ήτανε. Τον Αδόλφο μου τον ξαναβάζει στην κουβέντα και θα πρέπει να κάνουμε μια άλλη φορά μια συζήτηση, γιατί ο πατέρας του marketing, με την ευγενική έννοια που το λέμε marketing, εντάξει, άμα θες τις προπαγάνδες, ο πατέρας όλων αυτών είναι ο κύριος... Αχ, τράγωσα. Πες τον εσύ. Ποιος ήταν υπεύθυνος για την προπαγάνδα? Κόλλησα κι εγώ. Αυτός λοιπόν, όλο αυτό που έλεγε όχι, δεν πειράζει. Ό,τι έλεγε αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, μαζεύτηκε, έφυγε από τη μέση το κρατική προπαγάνδα κτλ. Και έγινε το βιβλίο του marketing. Του πώς? Ναι. Γιατί marketing είναι η δημιουργία της αγοράς. Marketing δεν είναι η πώληση. Σε αντίθεση με τι νομίζει ο πολλής κόσμος που λέει κάνω marketing. Marketing δεν είναι το sales που λένε εξάλλου. Δεν είναι οι πωλήσεις. Marketing είναι το να δημιουργήσεις την αγορά για να κάνεις την πώληση. Ναι. Το marketing είναι η δημιουργία. Δεν είναι. Είναι η προπαγάνδα. Είναι το άνοιγμα του δρόμου λοιπόν. Ο Γκέμπελς. Λοιπόν, μας αρέσει, δεν μας αρέσει. Αυτός ήταν ο Πατερούλης. Ο οποίος βέβαια μην νομίζεις, τα είχε πάρει και αυτός από πιο πίσω. Τα είχε πάρει από τη Σοβιετία. Τα είχε πάρει από τη Σοβιετία, φίλε. Τα είχε πάρει από τη Σοβιετία. Οι οποίοι τα είχαν πάρει από πιο πίσω. Δηλαδή, εντάξει, δεν υπάρχει παρθενογένεση, δεν υπάρχει. Μαζεύονται. Στο τέλος θα φτάσει ένα Κινέζο τύπο εκεί πέρα που τα έλεγε. Όντως σε Κινέζο θα φτάσει. Πώς του λέγανε, Λάο Τσε κτλ. Λοιπόν, κάνει συνεδρίες λοιπόν ο τύπος, τα σκυλιά του λένε. Πρόσεχε τώρα να δούμε τι του είπανε. Γιατί έχει κυβερνάει ήδη. Δεν το αντέχω τώρα. Προσπαθούμε εμείς να κάνουμε αναλύσεις. Ξέρεις, πηγαίνουμε πίσω και συνεχίζουμε σε αυτόν τον τύπο και ανατινάζεται το μυαλό μου. Μα δεν είναι, μα το μυαλό αυτό είναι. Εντάξει τώρα, αυτό είναι παρεκκλήσεις. Το 2019 λέει ανακήρυξε τον γκάξτερ, τον Αλ Καπόνε, τον είπε ήρωα, λέει σε μια συνέντευξη. Κοίταξε το μεταξύ τι κάνει από πίσω, τον βλέπεις. Είναι αυτός ο τύπος και τι κάνει. Βλέπεις αυτό, είδαν αυτή τη φωτογραφία και είπαν αυτό είναι το βλέμμα του ηγέτη. Εντάξει, πώς το βλέπεις αυτό το βλέμμα? Ο δικός μας βέβαια είναι, εντάξει, καρύδα το μάτι. Λοιπόν,
Άνετα τον βλέπω. Και είπε λοιπόν για τις τιμές ότι οι αλαθρέμποροι είναι ήρωες. Να πούμε και ήρωας και ο Al Capone. Και λέει γιατί. Λέει κάτι το οποίο θα συμφωνήσουμε, εντάξει. Γιατί λέει ο τύπος τι λέει προς τώρα. Γιατί από μουρδό και από παιδί και από το τρελό μαθαίνεις την αλήθεια. Λέει λοιπόν ότι γιατί πήγε στη φυλακή ο Al Capone, πήγε τελικά για φορολογικά. Και λέει λοιπόν ότι το μόνο πράγμα. Θα το δούμε που θα το πει μόνος του. He went to jail for evading taxes. This is the lesson. Politicians don't care if you're a murderer or a thief as long as οι πολιτικοί δεν νοιάζονται αν είσαι δολοφόνος ή κλέφτης, αρκεί να μην αγγίξεις τα δικά τους πράγματα. you don't touch theirs. The only sacred cow is the politicians are. Το μόνο άβατο, να το πούμε έτσι, είναι η πολιτική. Άρσες είναι μετάφραση από το Google αυτό, παιδιά. Άρσες. Ναι. Λοιπόν, άρσες είναι τα ποπουδάκια. Το μόνο άβατο λοιπόν. Οπότε σου λέει ότι εσύ δεν μπορεί να είσαι ό,τι θέλεις, αρκεί να μην τους αγγίξεις. Άμα τους αγγίξεις, μπορεί να είστε. Προφανώς λοιπόν. Ξέρεις γιατί. Γιατί οι άνθρωποι αυτοί, οι γκάνγκστερς, οι αλκαπόνιδες, συνεισφέρουνε φίλε στο ΑΕΠ. Κοίταξε να δεις. Οι αλκαπόνιδες, μισό λεπτό, αλλά οι αλκαπόνιδες που λες έχουν και ένα κώδικα τιμής. Έχουν μια αρχή. Δεν είναι ζούγκλα. Ναι, δεν όχι, είναι. Δεν είναι Πραγματικά. Έτσι, μπράβο. Μισό λεπτό. Υπάρχει κώδικας τιμής, υπάρχει κανόνας. Προστατεύουν οικογένειες αδύναμες. Η μαφία ήταν αυτό που ήταν γιατί ζούσε λαό. Ο Εσκομπάρ τάιζε κόσμο, λαό. Λοιπόν, σε αντίθεση με τους πολιτικούς, οι οποίοι κλέβανε και δεν ταΐζαν εκεί πέρα. Οπότε τον είχαν για Θεό. Τέλος πάντων. Οι εκεί τι έχουν κάνει στην Λατινική Αμερική, Θεέ μου. Κοίτα τον τώρα. Λοιπόν, τον βλέπουμε εδώ πέρα που υπογράφει στην πρώτη του δράση της Αργεντινής και μειώνει τον αριθμό των υπουργείων από 18 σε 9. Θα μου πεις και εσύ, τον καμαρώσεις. Επιτελικό κράτος. Ναι, βέβαια, απολύονται και το 30% των δημοσίων υπαλλήλων. Εντάξει. Οπότε, για να τον δούμε λοιπόν πώς παρουσιάστηκε αυτό και στα μίντια. Για κοίτα τον. Εδώ φαίνεται λογικός και καλός. Για πάμε τώρα. Ministerio de Turismo y Deporte, afuera. Ministerio de Cultura, afuera. Ministerio de Ambiente y Desarrollo Sostenible, afuera. Ministerio de las Mujeres y Género y Diversidad, afuera. Ministerio de Obras Públicas, afuera. Aunque te resistas. Ministerio de Ciencia y Tecnología e Innovación, algo bien del sector privado. Nada bueno salió del sector público, afuera. Ministerio de Trabajo, Empleo y Seguridad Social, afuera. Ministerio de Educación, Adoctrinamiento, afuera. Ministerio de Transporte, afuera. Ministerio de Salud, afuera. Ministerio de Desarrollo Social, afuera. Εντάξει, αφού δεν υπάρχει παιδεία ιδιωτική, δεν υπάρχει. Τι τα θέλεις τώρα όλα αυτά. Για πάμε όμως, τι μένει. ¿Cómo queda el Estado? Ministerio de Capital Humano, Ministerio de Infraestructura, Ministerio de Economía. Ανθρώπινου δυναμικού, οπότε εντάξει είναι εργασίας και όλα αυτά μαζί μπορείς να πεις εκεί μέσα. Εντάξει. Δικαιοσύνης. Σωστά κρατάει, δεν κρατάει. Ministerio de Justicia, Ministerio de Seguridad, Ministerio de Defensa, Ministerio de Relaciones Exteriores y Ministerio del Interior. Se acabó el curro de la política. ¡Viva la libertad, carajo! Τι έγινε τώρα εδώ πέρα, φίλε. Το ψηφίσανε. Αφού το ψηφίσανε λοιπόν, σοκ στην Αργεντινή, έκλεισε 9 υπουργεία, μόλις το είδαμε τώρα, απέλυσε το 1 τρίτο δημοσίων υπολείπων. Υποτίμησε κατά 50% το νόμισμα. Εντάξει. Ναι. Γιατί θέλει να κουμπώσει, θέλει να τελειώσει το εθνικό του νόμισμα και να κουμπώσει τελείως με το άριο. Εδώ λοιπόν πάμε. Όχι να κουμπώσει. Εδώ λοιπόν πάμε τώρα. Ο Χαβιέρ λοιπόν Μιλέι, πως διάλογο ανακοίνωσε πως η Αργεντινή ως κράτος διακόπτει κάθε εμπορική συμφωνία ή διμερή κρατική οικονομική σχέση με χώρες που ο ίδιος αποκαλεί ως κομμουνιστικές. Για συνέχισε, για πες τα. Δηλαδή με τη Βενεζουέλα, την Κούβα, την Νικαράγουα, τη Λαϊκή Δημοκρατία της Κορέας και την Κίνα. Ας σημειωθεί ότι η Κίνα είναι η δεύτερη μετά τη Βραζιλία σε όγκο συναλλαγών με την Αργεντινή. Καταλαβαίνεις που πάνε τώρα. Λοιπόν, παράλληλα, ο Μιλέι υπογραμμίζει ότι πρώτα και κύρια θα προωθήσουμε τη σχέση με τη ΣΥΠΑ και το Ισραήλ. Δηλαδή, όχι, περίμενε. Για τις χώρες που αποκλείει από κρατικές συναλλαγές και συνεργασίες, σημειώνει ότι μόνο οι ιδιωτικές εταιρείες, αν θέλουν, μπορούν να συνεργάζονται μαζί τους. Περίμενε.
Ταυτόχρονα μέσα σε μία μέρα αύξησε 50% το φόρο εισαγωγής και βήμα τρίτο υποτίμηση του νομίσματος. Σε αυτό που λέει λοιπόν τώρα, υποτίμηση του εθνικού νομίσματος και προανήγγειλε την κατάργηση του εθνικού νομίσματος και την αντικατάστασή του πλήρη. Όχι κούμπομα, πλήρη αντικατάσταση από το δολάριο των ΗΠΑ. Δηλαδή, πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τώρα τι έγινε. Έγινε ότι αυτός ο άνθρωπος, εκεί λοιπόν που έχει ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα η Αμερική με το δολάριο ξανά, έρχεται να δώσει ζωντάνια. Έρχεται να ανοίξει μια καινούργια αγορά για την Αμερική. Συγγνώμη, αλλά ρε φίλε, αυτός ο Κόναν, πολύ μεγάλο διάλογο δηλαδή. Ναι, ρε, μιλάμε για διάνοια. Ο Κόναν δηλαδή είδες τι σκέφτηκε ο Κόναν. Σου λέει παράτα τους άλλους, μπες χοντρά με τους Αμερικάνους και τους Ισραηλινούς, πιάσω αγκαλιά, πέτα όλους τους άλλους έξω και θα πάμε καλύτερα. Υποτίμηση, δηλαδή. Ρε το σκύλο. Ρε ο σκύλος, ναι. Ο σκύλος ο Κόναν λοιπόν. Πολύ διαβασμένος, με μεγάλη εμπειρία και δηλαδή δεν ξέρω. Και ιδιαίτερα φιλοαμερικάνος ο σκύλος ο Κόναν. Ναι. Εν τω μεταξύ, ο σκύλος τώρα ήταν, δηλαδή, σου λέει ότι στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ήταν λιοντάρι αυτός. Καταλάβες. Ναι. Ήταν πάλι όμως υπό τον μονομάχο. Οπότε ξέρει τη σχέση αφεντικό και bulldog. Αφεντικό και ο προστάτης, ναι, με τα μούσκουλα τα μεγάλα. Οπότε σου λέει τώρα θα κάνουμε εμείς στην Αργεντινή, που τα μούσκουλα τώρα στην Αργεντινή για να κάνει τον προστάτη της Αμερικής. Από ό,τι υποψιάζουμε, Μπάμπη, πότε είχε πτωχεύσει η Αργεντινή, το 2001, 2002? Δεν είναι μια και δύο φορές. Όχι, τελευταία που ήταν. Δεν το θυμάμαι, ρε, θα σου πω ψέματα. Νομίζω το 2000. Εγώ νομίζω ότι. Όχι, νομίζω ότι κάτι έγινε πάλι όταν ήμασταν και εμείς. Το 12-14 πάλι κάτι έγινε. Όχι, το 2001, αν θυμάμαι καλά. Το 2001, το 99 ή το 2001. Θυμάσαι τι κόλαση είχε γίνει. Μετά αυτοί δεν φύγανε. Όχι, ρε, τι λες τώρα. Με τα ελικόπτερα φύγαν το 11. Το 11 φύγαν με τα ελικόπτερα. Α, το 11. Το 11 φύγαν με τα ελικόπτερα. Και μετά και ο σοφός Αργεντινός λαός, σαν τον σοφό ελληνικό λαό, 5 χρόνια μετά τους ξανάφερε ως τροπεοφόρους νικητές, τους ίδιους που κυνήγαγε. Μπάμπη, θα με κάνεις να βγάλω το κινητό να ψάξω. Δεν ήταν το 11, δεν ήταν μετά την κρίση της Ελλάδας. Ήτανε όταν ήτανε τα ελικόπτερα ήτανε στην Αργεντινή και τα διαφημίζαμε ότι θα φύγει και ο Σαμαράς με ελικόπτερο. Το είχαν ανασύρει από παλιά. Ήταν σαν τις γριές με το ATM που καθόντουσαν από μπροστά και ήταν από 100 χρόνια πίσω. Δεν ξέρω, λειτουργήσε η προπαγάνδα σωστά τότε. Όποτε ήταν λοιπόν οι προηγούμενοι που φύγανε με τα ελικόπτερα ο τύπος, αυτό που θα βιώσουν τώρα, γιατί αυτά που ανακοίνωσε σε μία μονογραφή. Είναι παραγωγικός ο Κόναν. Ο Κόναν είναι παραγωγικός. Δεν το πάει σιγά σιγά το πράγμα. Αυτός ο ημίτρελος γκάνγκστερ, αυτό που έκανε σε μία μονογραφή, αυτό το είχε κάνει η προηγούμενη κυβέρνηση που στο τέλος φύγαμε τα ελικόπτερα σε διάστημα τετραετίας, οκταετίας. Αυτός θα κάνει σε μία μονογραφή σε μία μέρα. Όπως λέει λοιπόν, πάντα. Αυτό που θα βιώσουν, φοβάμαι πολύ οι Αργεντίνοι, αυτό που θα βιώσουν θα είναι τρομακτικό. Δηλαδή θα βλέπουμε αίματα στους δρόμους, δηλαδή τέτοια φάση. Δεν το ξέρω, γιατί όπως πάνε λοιπόν με το έχουν δόγμα. Ήδη σοβαρό πρόβλημα φτώχεια στην Αργεντινή. Με το δόγμα του σοκ λοιπόν, κάθονται όλοι σαν το κοτόπουλο, σαν το λαγό που τον χτύπησε το φως και κάθονται όλοι και κοιτάνε έτσι. Και πεθαίνουν και τους πατάει το αυτοκίνητο. Γιατί να σου πω, τις εικόνες με το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Αμερική, τις έχεις δει. Το μόνο μέρος το οποίο έχει μείνει για να βλέπει, το μόνο που υπάρχει για να βλέπεις καμιά είδηση είναι το TikTok πλέον. Ναι. Θα σας φέρω λοιπόν την άλλη φορά μαζεμένα από το TikTok. Όχι, υπάρχουν και στο YouTube. Από το TikTok που είναι πέρασμα από τους δρόμους. Kensington Street. Το τι γίνανε οι άστεγοι τώρα για όσους είναι σχετικοί λίγο, το τι έγιναν οι άστεγοι που εξαφανίστηκαν σε μία νύχτα στο Σαν Φρανσίσκο, κανείς δεν έμαθε ποτέ. Ακόμα τους ψάχνουνε. Ναι, δεν τελειώνουν οι άστεγοι. Όπως τι γίνεται στο Μάουι, στη Χαβάη. Ακόμα και εκεί πέρα. Τους αποκλείσαν όλους, τους πετάξαν έξω. Smart cities 15 λεπτών. Δεν πουλάγαν οι άνθρωποι. Κάηκαν όλα, θα πουλήσουνε. Να μην σε στεναχωρήσω, Μπάμπη. Φωτιές των 2.500 θεωρίες συνωμοσίας. Μια βόλτα στην Ομόνια να κάνεις. Ποια Ομόνια? Η Ομόνια είναι ξενοδοχείο 5 αστέρων μπροστά στη Νέα Υόρκη. Ναι, εντάξει. 5 αστέρων. Τα έχουμε και εμείς εδώ, θέλω να σου πω. Κοίταξε, θα σου υπενθυμίσω πάλι τον Υπουργό Επιπασόκ κύριο Όθωνα, ο οποίος όταν του είπαν για την κλιματικότητα, ότι έτσι είναι σαν ανεπτυγμένες χώρες. Πάτη λοιπόν, κύριε. Ανάπτυξη δεν θέλεις? Έτσι είναι η ανάπτυξη. Λοιπόν, και τώρα που είδαμε λοιπόν τον κυριούλη αυτόν, τουλάχιστον
Εμένα μου αρέσει το εξής. Δεν υπάρχει τουλάχιστον, Βάβη. Υπάρχει. Ότι. Για πες. όχι. Κοίταξε, ρε παιδί μου. Ο καθένας είναι με τις προσλαμβάνουσές του. Εμένα με ενθουσιάζει ότι τελικά μπαίνουμε, ας πούμε, μαζικά στο θέατρο του παραλόγου. Γίνεται λοιπόν κεντρική πολιτική σκηνή η Αρλούμπα επίσημα. Δηλαδή αυτό τώρα είναι επίσημο. Δεν είναι περιθωριακό. Ποιος Τραμπ, ποιος Κούλης, Τώρα. ποιος, πώς τον λένε, Mr. Bean. τον Εγγλέζο, τον Mr. Bean, πώς τον λένε, αχ, τον Μπόρις. Το Ryan. Τον Μπόρις. Και ποιον θυμήθηκα τώρα. Ξέρεις ποιον θυμήθηκα. Τι θυμήθηκα. Γι' αυτό είμαι εδώ. Θυμήθηκα λοιπόν τον Γεωργιανό πρόεδρο που τον βάλαν και κήρυξε τον πόλεμο στη Ρωσία και έτρωγε τη γραβάτα πριν ανοίξει, πριν κάνει την ομιλία. Ναι. Έτρωγε τη γραβάτα του και τον τράβαγε η κάμερα και μετά την άφησε και έκανε το διάγγελμα. Και πριν τον είχαν εκεί και είχε τη γραβάτα μέσα στο στόμα και την έτρωγε. Αυτή είναι. Τουλάχιστον τώρα αυτοί αντί να είναι κάπου. Δηλαδή σου έχουν λοιπόν τη σουργελία σου να σου πετάνε λοιπόν στη μάπα ότι να ρε βλάκα, με αυτούς σε κυβερνάμε, κορόιδο. Δηλαδή με ανθρώπους όπου βλέπεις εμφανώς ότι το 80% του πληθυσμού με μέσο όρο IQ είναι πιο ικανοί από αυτούς που σε κυβερνάνε. Το 80%. Στην τύχη να πάρεις 20 ανθρώπους και τους κάνεις υπουργικό συμβούλιο θα είναι καλύτεροι από αυτούς. Σε πολλές χώρες. Έχουμε άλλο. Βεβαίως έχουμε. Λοιπόν, όπως. Τέλος πάντων, πήγα να πω κάτι άλλο παράδοτο. Λοιπόν, οικονομικό. Εδώ λέει ο Μάκης Σταυρόπουλος, οικονομικό κράχ 2001, ξανά το 2014, ξανά το 2001. Στόπα, 5 φορές. Α, για την Αργεντινή το λέμε αυτό. Ναι. Το 2014 όμως, κάτσετε, ξανά το 2014. Από το 2014 ήταν τα ελικόπτερα. Όχι, το 2000. Εδώ το γράφει ο άνθρωπος 1, 14, 20. Ασταμάτητα. Μα δεν τερματίζει εκεί πέρα. Εντάξει, δηλαδή δεν υπάρχει τώρα. Αυτό είναι άστα να πάνε. Ευχαριστώ, μπρο. Λοιπόν, γνωρίζεστε. Προσωπικός. Δεν το ξέρω. Λοιπόν, πάμε τώρα λοιπόν, όμως, έχει και την ομορφιά του αυτό. Τώρα λοιπόν θα πάμε πάλι έτσι στο πλάι εμείς εκεί πέρα και θα δούμε τον κύριο Μπλίνκεν. Ο κύριος Μπλίνκεν είναι ο Υπουργός Εξωτερικών. Τι καλό μου έχεις, Μπάμπη, για να δω. Μια πάρα πολύ απλή και καθαρή δήλωση του ανθρωπάκου που εξηγεί πάρα πολλά πράγματα. Γι' αυτό σου λέω, μου αρέσει αυτή η εποχή. Γιατί μέσα στην όλη Αρλούμπα στα λένε ευθέως. Ως εισαγωγή να κάνουμε το εξής, ότι έχει αρχίσει και γίνεται μεγάλη ανατεραχή στην Αμερική για τα δισεκατομμύρια που πάνε στην Ουκρανία και εξαφανίζονται. Και ενώ, ας πούμε, για παράδειγμα, στην με το 1/10 αυτών των χρημάτων θα είχαν εξαφανίσει τους άστεγους και θα τους είχαν δώσει σπίτια. Θα είχαν λύσει τα ιατροφαρμακευτικά τους, την περίθαλψη, το 1000 πράγματα θα να κάνει. Έχουν δώσει πόσα δισεκατομμύρια. Δεν σου έχω το βιντεάκι το πολύ ωραίο που σου έστειλα, που λέει ο άλλος, γιατί είναι χιουμοριστικό αλλά είναι αληθινό, και λέει έχασε το Πεντάγωνο 1,5 τρισεκατομμύριο, δεν ξέρουν που πήγε. Δεν ξέρουν που πήγε. Είναι η δεύτερη φορά. Την πρώτη φορά ανακοινώσαν ότι χάσαν 3,2 τρισεκατομμύρια. Το ανακοινώσαν στο Κογκρέσο. Δεν ξέρουμε που πήγαν. Αλλά κάτω σκέφτεσαι. Κάπου εδώ. Δεν ξέρουμε. Ναι, αλλά ξέρεις τι ημερομηνία έγινε αυτό. Αυτή η ανακοίνωση. Ο Ράμσφελντ στο Κογκρέσο το είπε και η ημερομηνία, ξέρεις τι ήτανε. Υποψιάζομαι. 10 Σεπτεμβρίου ήτανε. Του 2001. Ναι. 10. Όχι 11. 11 έγιναν οι δίδυμοι πύργοι. 10 είχε ανακοινώσει αυτό. Τώρα λοιπόν έχουν χαθεί. Πάλι 1,5 εκατομμύριο δεν ξέρουν που πήγε. Έχουν χάσει άλλο 1-2 πόσα είναι. Από το Υπουργείο Υγείας δεν ξέρουν που πήγανε. Και η εφορία, οι ΑΕΡΕΣ. Οι ΑΕΡΕΣ έχουν χάσει άλλα τόσα. Και έχει ένα πολύ ωραίο χιουμοριστικό που λέει ο άλλος τέλος, για ελάτε εδώ κύριε Τσαουσάκη. Εδώ λέει ότι χάσατε 250 ευρώ. Όχι, μια γυναίκα λέει στο Georgetown έχει χάσει 200 ευρώ. Δεν έχει που να τα δει, που να τα δηλώσει. Τι γίνανε 200 ευρώ. Να πάει φυλακή. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, τώρα λοιπόν ο κύριος Μπλίνκεν θα μας εξηγήσει ότι τα λεφτά λοιπόν τα οποία δαπανούνται στην Ουκρανία
Δεν είναι χαμένα λεφτά. Γιατί? Ναι. Γιατί? If you look at the investments that we've made in Ukraine's defense to deal with this aggression, 90%. Για να αντισταθούν σε αυτή την επιθετικότητα. Το 90% της βοήθειας για την ασφάλεια που παρέχουμε στην πραγματικότητα δαπανήθηκαν εδώ στις Ηνωμένες Πολιτείες και με τους κατασκευαστές μας. Of the security assistance we provided has actually been spent here in the United States with our manufacturers, with our production, and that's με την παραγωγή produced μας. Και αυτό δημιούργησε περισσότερες αμερικανικές θέσεις εργασίας. more American jobs, more growth in our μεγαλύτερη ανάπτυξη στη δική μας οικονομία. So this has also been a Επομένως ήταν ένα win-win σενάριο και μπορούμε και πρέπει να το συνεχίσουμε. Την αλήθεια λέει. Λοιπόν, όχι, μισό λεπτό. Εγώ δεν λέω δεν είναι αλήθεια. Σαφώς δεν είναι αλήθεια. Απλά σου εξηγεί για πρώτη φορά δημόσια παραδοχή ο Υπουργός. Μην το προσπερνάμε έτσι. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Αμερικής για πρώτη φορά σου λέει: κάνουμε πολέμους όπου βρούμε αναγείς, γιατί έτσι ζωντανεύουμε τις μηχανές της παραγωγής. Οι κολλητοί μας είναι αυτοί που κάνουν πολέμους. Δεν είναι αυτοί που κάνουν κάτι άλλο. Οπότε με αυτούς λοιπόν αγκαλιά, τα λεφτά δεν χάνονται εκεί πέρα. Μπάμπη, αυτή ήταν η δουλειά των Ηνωμένων Πολιτειών πριν ακόμα γίνουν. Από τότε που ήταν τα 12 states που είχαν κάνει. Δηλαδή από το 1776-1783, οπότε τελείωσε ο πόλεμος των Ηνωμένων Πολιτειών απέναντι στην Αγγλία. Από τότε, από το 1776, όχι από τότε, από το 1776, η Αμερική δεν έχει σταματήσει ούτε μία μέρα. Έχουμε 1776 μέχρι το 2023, ούτε μία μέρα. Έχει κηρύξει τον πόλεμο σε πάνω από 100 χώρες στον πλανήτη όλα αυτά τα χρόνια. Εν τω μεταξύ υπήρχε ένα πολύ ωραίο, το έχω δει πάρα πολύ παλιά βιντεάκι που έλεγε ένας τύπος που έλεγε ακριβώς αυτό το πράγμα και έλεγε από το 1870 τόσο μέχρι τότε που το έλεγε αυτός, μόνο λέει 3 χρονιές δεν κήρυξαν τον πόλεμο σε κάποια καινούργια χώρα. Ναι. Τι πήγε λάθος εκείνες τις χρονιές? Κάτι πήγε λάθος, κάτι δεν πετύχαμε. Θα είχε βγει ένας Τραμπ. Όχι, ήταν πολύ πριν από τον Τραμπ. Το ξέρω. Δηλαδή υπάρχει ξέρω. μια φορά τότε, μια φορά το άλλο, μια φορά το άλλο. ξέρω. Εν τω μεταξύ βγήκε φανερά. Γιατί δεν ήμουν προετοιμασμένος για να το βρω και αυτό. Και είχαν πει ότι τον πόλεμο σε σχέση με το Κουβέιτ και το Ιράκ τον χρηματοδότησε το Κατάρ. Ποιος το χρηματοδότησε? Δηλαδή οι Αμερικάνοι και βγήκαν οι συνομιλίες που λένε: κοίταξε να δεις, τους είπανε τραβάτε να κάνει τον πόλεμο. Και λέει: εμείς με τι, θα μας κοστίσει. Και λέει: το Κατάρ θα βάλω εγώ τα λεφτά. Λέει: άμα βάζεις τα λεφτά, πολεμάμε όπου θέλεις. Δηλαδή αυτοί είναι οι Αμερικάνοι. Άμα εσύ πεις, ξέρεις κάτι, εγώ αυτή τη στιγμή βάζω 1 βάζω 700 δισεκατομμύρια, επιτεθείτε στην Αλγερία. Πάνε και επιτίθονται, δεν τρέχει τίποτα. Μπεις να είναι. Υπάρχει μια πάρα πολύ ωραία ταινία, συνιστώ ανεπιφύλακτα, από αυτές οι οποίες βγαίνουν και δεν θέλουν να παιχτούν πουθενά, η οποία λέγεται War INC, δηλαδή War Incorporated, War ΑΕ, να το πούμε έτσι. Είναι μια ταινία με τον... παίζουν διάφοροι γνωστοί, ο πρωταγωνιστής είναι ο Τζον Κιούζακ, όπου αυτός είναι ένας τύπος που πάει σε μια εμπόλεμη ζώνη και φτιάχνουν ένα show πώλησης. Καλά, εκείνο είναι τρομερό, γιατί είναι τα tanks το κάθε tank λοιπόν που κυκλοφορεί έχει και μια διαφήμιση επάνω από κάποια εταιρεία και τέτοια πράγματα. Λοιπόν, και διαφημίζουν τεχνητά μέλη και λέει σκάει βόμβα και σε μια εβδομάδα χορεύεις να πούμε. Οπότε πουλάμε τεχνητά μέλη και διακομωδεί όλο αυτόν τον τρόπο, ας πούμε, τη βιομηχανία του πολέμου, το πόσα λεφτά βγάζουν γύρω-γύρω από αυτό το πράγμα, σκοτώνοντας ανθρώπους. Ξέχασα, μου έκανες μία ερώτηση όταν μιλάγαμε πριν για τον Μίλεϊ. Για πες. Για αυτό τον Ημίτρευο. Θα μας απασχολήσει ξανά αυτός, δεν υπάρχει περίπτωση. Σίγουρα. Γιατί ο Κόναν είναι ένας πολύ ενδιαφέρον σκύλος με απόψεις και παράγει πολιτική που δεν μπορεί. Δηλαδή, ναι. Πώς βγάλανε οι Αργεντίνοι αυτόν τον τύπο? Και μου λες, περίμενες να σου πω πώς βγάλαμε εμείς το Μητσοτάκη. Κοίταξε. Θα έπρεπε δηλαδή για μια άλλη χώρα θα πρέπει να ασχοληθεί κάποιος αρκετά για να ξέρει την ψυχολογία τους, να ξέρει τι έχει γίνει. Ναι. Το μόνο που θυμάμαι εγώ με αυτούς είναι ότι έχω δει ένα τρομερό ντοκιμαντέρ στην Αμαλιάδο που φέρουν κάθε χρόνο, όπου είχε με ένα ναρκωτικό που κυκλοφορούσε λοιπόν. Ποιο απ' όλα? Δεν το θυμάμαι πώς το λέγανε. Σαν το κράκ, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Σύσα.
Δεν θυμάμαι πώς το λέγεται. Αυτό ήταν ένα τσιγάρο, το οποίο κόστιζε, λέει, κάτω από $1. Το οποίο σου έλειωνε τον εγκέφαλο. Όταν λέμε σου έλειωνε τον εγκέφαλο. Υγρά μπαταρίας και τέτοια. Αυτό σου έλειωνε τον εγκέφαλο. Δηλαδή, όταν λέμε όχι μεταφορικά. Κυριολεκτικά. Δηλαδή, ναι. Δηλαδή, σε 2 χρόνια χρήσης το IQ σου ήταν 30. Δηλαδή, σου κατέστρεφε τον εγκέφαλο. Όχι για μαστούρα και τέτοια, για καταστροφή του εγκεφάλου. Μέχρι να γίνεις, πώς να σου πω, έτσι, τέρμα, τελείως, να μην καταλαβαίνεις τίποτα. Και έχει ένα παιδί, ρε φίλε, δηλαδή το θυμάμαι και συγκλονίζομαι. Έχει ένα παιδί 14 χρονών, 15, το οποίο είναι χρήστης. Πρόσεξε τώρα, είναι χρήστης. 15, 16 δεν θα ήταν. Πες κάπου εκεί. Όχι όμως 25, θέλω να σου πω. Πιτσιρικάς, 15, 16, 14, 18. Εκεί. Εφηβεία. Λοιπόν, ο οποίος εξηγεί λοιπόν και τον βλέπεις ότι είναι ήδη. Χαμένος. Χαμένος, να πούμε. Δηλαδή, και σου εξηγεί λοιπόν πώς με αυτόν τον τρόπο εξαφανίζουν μια ολόκληρη γενιά από τη διεκδίκηση. Πώς το κράτος λοιπόν εξαφάνισε μια ολόκληρη γενιά από τη διεκδίκηση. Και το κοιτάς και λες, ρε φίλε, τι άνθρωπος ήταν αυτό το παιδί, τι μυαλό, τι ήταν αυτός ο άνθρωπος που με μισοκατεστραμμένο τον εγκέφαλο είχε τέτοια. Το σκοτώσαν αυτό το παιδί λοιπόν, γιατί μίλαγε έτσι μετά από ένα εξάμηνο. Δηλαδή που θα τέλειωνε από μόνος του, δεν είχε, δηλαδή στα 20 θα ήταν νεκρός έτσι κι αλλιώς. Το σκοτώσαν όμως γιατί μίλαγε. Και είπε αυτό το πράγμα. Και είναι κάτι το οποίο δεν μπορώ να το ξεχάσω. Και το είπε καθαρά. Βγάλαν λοιπόν ένα ναρκωτικό το οποίο είναι πιο φτηνό και από ένα μπουκαλάκι νερό. Οκ. Και εξαφανίσανε μια γενιά από τη διεκδίκηση. Στην Αργεντινή αυτά. Τώρα, τι πρέπει. Δεν ξέρω. Εδώ έχουμε πιο ανθρώπινους τρόπους να κάνουμε αυτό το πράγμα. Εδώ έχουμε πιο υψηλού επίπεδου και πιο εκλεπτισμένο. Ναι, γιατί μας εκπαίδευσε, γιατί στην Ελλάδα από φασίστες και ναζί ήμασταν τίγκα σε όλοι. Που να πιάσουμε μεταξά, που να πάμε και παπάγους, πλαστήρ, ποιο να πιάσεις, Παπαδόπουλους, ποιο να πιάσεις και ποιο να αφήσεις. Θα ξαναπούμε ότι στις άλλες χώρες, όταν τελείωσαν αυτά τα πράγματα, ναι, τους κρεμάγαν ανάποδα. Στην Ιταλία 250.000 άτομα. Λοιπόν, και αφού μας δίδαξε καλά στους Έλληνες πώς λειτουργεί η προπαγάνδα, ο Γιώζεφ, εμείς το πιάσαμε και το κάναμε λίστες 1, 2, 3, 4 πόσες πέτσα και φτιάξαμε έναν κόσμο ακέφαλα κοτόπουλα, αν θυμάστε την έχω ξαναπεί τη φράση, αφού έχεις στερηθεί την ταξική σου συνείδηση και νομίζεις ότι κάποια στιγμή θα γίνεις που ακόμα και είσαι, όχι δεν θα γίνει. Ότι είσαι και ότι θα γίνεις, που ακόμα και αυτοί όταν βγαίνουν σε ευρωπαϊκό επίπεδο, όχι σε πανευρωπαϊκό επίπεδο θα βγαίνουν, είναι μαρίδες. Χαίρομαι πολύ, δεν το συζητάμε. Αν βγούνε δεν το συζητάμε. Εντάξει τώρα. Έχουν κλαφτεί από πριν. Έτσι. Λοιπόν, και πηγαίνουμε χωρίς ταξική συνείδηση. Εγώ θα σου πω. Και εμείς και οι Αργεντίνοι και οι Αμερικάνοι. Θα κάνω και το δικηγόρο του διαβόλου μαζί. Δεν είναι ταξική. Είναι 3 συνειδήσεις υπάρχουν. Και έχουν καταστραφεί συστηματικά. Δηλαδή, άμα το σκεφτείς, υπάρχουν 3 αγκονάρια να πιαστεί. Την έχεις έντονη την πατριωτική συνείδηση. Δεν είναι, θα σου πω εγώ. 3 είναι τα. Όχι. Το λέω τελείως επιστημονικά. 3 αγκονάρια υπάρχουν. Δεν υπάρχουν 4 για να πιαστείς. 3 υπάρχουν. Η γλώσσα είναι πάνω και μέσα σε όλα αυτά, αλλά 3 είναι τα. Και από εκεί κάνουν τον πόλεμο το μεγάλο, αλλά τα αγκονάρια είναι 3. Για να πιαστεί μια ψυχή, ένας άνθρωπος. Το ένα λοιπόν είναι η ταξική συνείδηση που λες, όπου καταλαβαίνεις που είσαι και ποιοι είναι μαζί σου, στα συμφέροντά σου, ρε φίλε. Δηλαδή, στην καθημερινότητά σου, δεν χρειάζεται. Με ποιους έχεις τα ίδια συμφέροντα και με ποιους όχι. Για ποιον δουλεύεις και ποιοι δουλεύουν για σένα. Δεν χρειάζεται να είναι και στενό συμφέρον. Και συνολικό συμφέρον μπορεί να είναι. Τώρα μην μου το. Θα το τσακίσουμε, γιατί θα πάμε τώρα στον Κασελάκη και το ΣΥΡΙΖΑ με το καλό κεφάλαιο και όλοι μαζί στην γαλέρα κουμπάμε το κουπί και θα πάμε όλοι μαζί, θα βγούμε απέναντι. Είπε ο σύντροφος ο Μάο, αφήστε τα λούδια να ανθίσουνε. Αυτή ήταν η απάντηση του Κασελάκη. Για το Μάο θα σου πω άλλη ώρα, γιατί ξανανοίξανε τις σχολές του Κομφούκιου πριν από 10 χρόνια που τις κλείσανε όλους οι κομμουνιστές λόγω της. Άλλη ώρα. Πάμε για την ταξική συνείδηση. Το ένα είναι η ταξική συνείδηση. Το άλλο είναι η εθνική συνείδηση, την οποία με αυτούς τους καραγκιόζιδες και αυτούς όλους τους χιμπατζίδες
την έχουν διαλύσει, δεν τολμάει να μιλήσει κανείς για έθνος και πάει να μιλήσει τώρα ποιος ο Κασελάκης, ο οποίος είναι πιο τρομακτικό ακόμα από τους χιμπατζίδες, γιατί εδώ πέρα είναι εμφανής η προσπάθεια που πάει να γίνει, εντάξει, του πατριωτικού, να μην άστο, λοιπόν, δηλαδή με έναν πραγματικό ρεαλιστικό, ένα πραγματικό πατριωτισμό, ο οποίος είναι πλέον διοκόμενος, ο οποίος δεν τολμάει να μιλήσει κανείς, αλλά στον πατριωτισμό αυτό είναι μέσα και ο Ινδός, είναι μέσα και ο Πακιστανός, είναι μέσα όλοι αυτοί, όπως ήταν και στη διακήρυξη της Επανάστασης το 1921, όπου είπαν ότι όσοι πιστεύουν στο σκοπό μας είναι Έλληνες. Ελάτε μαζί, πάμε σε αυτό το κράτος. Και ήρθαν οι Αλβανοί μαζί. Οι μισοί Αλβανοί ήρθαν εδώ πέρα. Που τους λέμε Αρβανίτες, είναι Αλβανοί. Όσοι ήταν εδώ πέρα, επαναστάτησαν ενάντια στο Σουλτάνο. Όλοι μαζί, έθνος, είμαστε όσοι συμφωνούμε σε κάποια πράγματα. Σε αυτή την πατρίδα, αυτή που είμαστε εδώ και λέμε ότι παλεύουμε μαζί για τη ζωή μας. Αυτοί είμαστε, αυτή είναι η πατρίδα, δεν είναι κάτι άλλο. Λοιπόν, το οποίο έχει να κάνει με DNA και τέτοια πράγματα και όλα αυτά. Αυτοί όποιοι είμαστε. Ο Έλληνας είναι και ο Αλβανός που ήρθε το 90 και είναι από το 90 με. Γιατί δεν είναι. Αυτό το ξέρω τι είναι. Δεν είναι. Εννοείται. Και το έχουμε δεχτεί και. Είναι οποιοσδήποτε θεωρεί ότι είναι. Δηλαδή, αν ο άλλος θεωρεί ότι. Ακριβώς αυτό. Ας πω κάτι, είχα μια συμφοιτήτρια, τη Τζόρτζια την Γκράνεντονγκ. Λοιπόν. Ολλανδικό όνομα. Εντάξει. Λοιπόν, όπου το εντυπωσιακό δεν μπορεί, δηλαδή είναι μια ιστορία που λέω πάντα, ο πατέρας της Ολλανδός. Λοιπόν, το όνειρό του λοιπόν από 10 πρέπει να έρθει μια φορά διακοπές 18 χρονών και γύρισε πίσω. Και το όνειρό του τελικά βρήκε Ελληνίδα, παντρεύτηκε, γιατί το όνειρό του από παιδί ήταν να έρθει στην Ελλάδα και όταν πάρει σύνταξη να πηγαίνει και να αρέσει το καφενείο. Πες μου λοιπόν τώρα. Είναι ή δεν είναι αυτός ο άνθρωπος. Τέζα Έλληνας. Δηλαδή. Όταν λοιπόν έχεις, όταν ασπάζεσαι συνήθειες, πολιτισμό και συμφωνείς σε 10 πράγματα, είναι αυτό είσαι. Δεν έχει τώρα. Και τον άνθρωπο τον κάνει ο τόπος, φίλε μου. Ναι. Εντάξει, πάρε εσύ έναν Έλληνα μαθαίνεις και πήγαινε τον στο Θιβέτ και μετά από 200 χρόνια τράβα να τον ευρείς, είναι Θιβετιανός, δεν υπάρχει τίποτα. Είναι γιατί το περιβάλλον γύρω σου ξεκάνει πώς σκέφτεσαι, πώς αντιδράς κτλ. Και σε αυτόν τον τόπο που είναι τέτοιος, όσοι και να έρθουν εδώ πέρα γίνονται το ίδιο καραγκιόζιδες με εμάς. Λοιπόν, και το τρίτο λοιπόν είναι το θρησκευτικό. Είναι η θρησκευτική ταυτότητα. Λοιπόν, δεν έχεις κάτι άλλο. Όλες οι άλλες, δηλαδή, γιατί πού να πάμε τώρα, θες να πάμε σε πολιτισμό, έχουν σαρωθεί όλα αυτά, τα οποία είναι με ένα περίεργο τρόπο όμως. Εντάξει, γιατί και ο δυτικός πολιτισμός είναι συνέχεια του ελληνορωμαϊκού. Άστο, είναι μια μεγάλη ιστορία. Αλλά αυτές οι τρεις υπάρχουν και οι τρεις αυτές ταυτότητες που θα μπορούσε κάποιος να ακουμπήσει μέσα η ψυχή του είναι κατεστραμμένες. Και βλέπεις μετά να μου λένε τώρα που σου λένε για τις ομάδες ότι πάει και βρίσκει ταυτότητα το παιδί και κάθεται στην ομάδα να πούμε και σκοτώνονται. Τέλος πάντων. Καμία ταυτότητα λοιπόν δεν υπάρχει. Και δεν μπορεί και δεν επιτρέπεται να υπάρξει. Οπότε τα πράγματα είναι λίγο επιζώρικα. Λοιπόν, επειδή είδαμε όμως τον κυριούλη αυτό, θέλω να δείξω πάλι κάτι ακόμα από την Αμερική. Πολύ ενδιαφέρον πιστεύω. Για να δούμε τώρα. Πάμε πάλι στο πλάι εμείς και να πέσει το βίντεο παρακαλώ. All right, John, we've served 6 people. You ready to get your ticket? Let's do it. All right. Έχουμε σερβίρει 6 άτομα. Είσαι έτοιμος για να πάρουμε την κλίση μας? Πάμε λοιπόν να πάρουμε την κλίση μας. Παραβίαση του διατάγματος υπηρεσίας. Ο αξιωματικός θα εκδώσει την κλίση. Κύριε Γκόρτ. All right, Mr. Walk. It's going to be 1400 Lubbock, court number 3, 6 o'clock on the 9th. Πότε θα γίνει η δίκη? Βλέπεις κατευθείαν, πότε είναι η δικάσιμος. Λοιπόν, ο κύριος αυτός είναι εθελοντής Food Not Bombs, έχει και ωραίο όνομα, και μοιράζουν φαγητό. Πρόσεξε τι θα πει τώρα. My name is John. I'm a volunteer with Food Not Bombs. This is our 82nd ticket we've received for feeding the homeless and serving people that are hungry. We just need your help to help get the word out and let people know what's going on over here. And if you want to come here in the Houston area and you want to volunteer, you can come here Monday, Wednesday, Friday, or Sunday on the corner of Smith and Smith McKinney at 7:30 p.m. Sharp.
Γιατί έγινε όμως τώρα αυτό, γιατί το κόψανε κλείσει? Γιατί απαγορεύεται. Γιατί απαγορεύεται. Να ταΐζεις τους άστεγους. Εδώ να σου πω κάτι. Μην πας πολύ μακριά. Στην Ανδραβίδα λοιπόν, Συνέ Ρόδων, το οποίο είναι, για όσους δεν ξέρουν, είναι παραχώρηση από τους χωριανούς κτλ. Είναι πώς είναι, του Δήμου και όλα αυτά. Έχουν συνεισφέρει όλοι. Τα χωράφια, τις δουλειές τους, τον κόπο τους, το χτίσιμο. Τα έχουν συνεισφέρει όλοι αυτόν τον κινηματογράφο, ο οποίος παίζει κάποιες ταινίες λοιπόν. Με ένα εισιτήριο 5 ευρώ. Okay. Και κατά την είσοδο λοιπόν δίνανε ένα μπουκαλάκι νερό και ένα κουτί και ένα τέτοιο popcorn. Τσάμπα μαζί. Ξέρω τη συνέχεια, ξέρω τι έγινε. Ποιος, όλοι μας την ξέρουμε τη συνέχεια. Τους κάναν καταγγελία ότι. Την καταγγελία την κάνανε για πολιτικές σκοπιμότητες, αλλά δεν έχει σημασία. Και πάει να πει ότι μπορούσε να γίνει καταγγελία. Γιατί δεν έχει άδεια αναψυκτηρίου. Και λες. Δεν κόψατε ΦΠΑ. Δεν έκοψε ΦΠΑ. Όχι ΦΠΑ, δεν είχε άδεια να το δίνει. Α, ναι. Είναι και αυτό. Δωρεάν το έδινε. Χάριζε ένα μπουκαλάκι νερό. Πας, εσύ δεν συνεισέφερε στο εθνικό ΑΕΠ. Συνεισέφερε. Πώς, αφού δεν είχε κάνει έναρξη επιχειρήσεων. Όχι, τα έχουν κάνει όλα αυτά. Δεν είχε άδεια. Αφού δεν είχε άδεια, δεν είχε άδεια για αυτό το σκοπό. Θα πλήρωνε έξτρα. Όπως εδώ πέρα. Και... Εδώ δεν μπορώ εγώ να σου πω, ξέρω εγώ, δώ μου 2 ευρώ για τον καφέ, γιατί δεν έχω άδεια για να σε χρεώσω για τον καφέ. Δεν είναι καφέ, είναι τσάι. Είναι καφέ, είναι τσάι. Okay. Να ακούνε τα φιλαράκια μου στην Αγγλία τι έχουμε πάθει. Έχουμε καταντήσει το τσάι. Έχουμε γίνει τόσο Βρετανοί σε αυτόν τον τόπο. Τόσο Μπρίτις να πούμε. Γίνεται, σκοτώνει τον κόσμο. Ψύχρε μία Βρετανική. Λοιπόν, σου έχω άλλα 2 θεματάκια. Βλέπω για να τα προλάβουμε λοιπόν. Ένα είναι λίγο ανάκατα τώρα αυτό. Γιατί ήθελα τον Κυριούλη να τον ακούσουμε. Ξαναπάμε στο πλάι εμείς. Να πέσει το βίντεο. Γιατί το δημόσιο τελικά θα χάσει από το νέο φορολογικό νομοσχέδιο? Εγώ δεν θα δούμε γιατί θα χάσει που λέει ο κύριος. Θα δούμε, λέει, κάτι πολύ ενδιαφέρον στο τέλος. Ας το πρώτο. Γιατί πρώτον, πολλοί ελεύθεροι επαγγελματίες, μερικές δεκάδες χιλιάδες, θα κάνουν διακοπή επιτιδεύματος, που σημαίνει ότι τέλος επιτιδεύματος όχι, 650 ευρώ χαμένα για την ΑΔΕ και 240 ευρώ μηνιαίως χαμένα για τον ΕΦΚΑ για την μηνιαία ασφάλισή τους. Μα δεν τους νοιάζει. Να πάει να δουλέψει στο εργοστάσιο, να τον κλείσει προσπαθεί. Οπότε αυτό δεν μας νοιάζει. Το επόμενο είναι το πιο ενδιαφέρον. Δεύτερον, πολλοί επαγγελματίες θα συστήσουν οίκε. Όχι, το δεύτερο το τρίτο μας νοιάζει. Μόνο ο διαχειριστής είναι υποχρεωμένος να ασφαλιστεί. Οπότε οι υπόλοιποι την ασφάλεια, λέει, τα κάνουμε αυτά έτσι κι αλλιώς. Να καταβάλουν ασφαλιστικές εισφορές. Και τρίτον, γιατί θα ξεκινήσει μια φάμπρικα εικονικών τιμολογίων, που βέβαια είναι ποινικό αδίκημα, αλλά ποιος θα κοιτάει αυτά. Καθώς πολλές επιχειρήσεις, οι οποίες ούτως ή άλλως θα φορολογηθούν σαν να έχουν κέρδη, ενώ δεν έχουν, θα μπορούν κάλλιστα να εκδίδουν εικονικά τιμολόγια προς άλλες επιχειρήσεις, οι οποίες έχουν ενδεχομένως μεγάλα κέρδη και έτσι θα γλιτώνουν φόρο εισοδήματος. Πάρα πολύ σωστά. Εμένα δηλαδή, που φέτος εγώ δεν έχω 15.000 ευρώ κέρδος, εντάξει, δεν έχω ούτε καν τζίρο 15.000. Πες λοιπόν ότι έχω 8, οπότε μου λέει εμένα όμως ότι έχεις 13. Πάει να πει λοιπόν, αφού εμένα με φορολογία 13 έτσι κι αλλιώς, μπορώ να έρθω εγώ και να κόψω σε ένα τιμολόγιο που να λέω ότι σου έκανα μια διαφήμιση 4.000. Εγώ έτσι κι αλλιώς δεν χάνω κάτι. Ναι. Εσύ όμως, παίρνοντας επειδή σου γίνεται έκπτωση η διαφήμιση η οποία έκανες, λοιπόν, οπότε γλιτώνεις. Και για όσους ενδιαφέρονται, θέλω να ενημερώσω ότι οι κινηματογραφικές παραγωγές φοροαπαλλάσσονται στο 100% του ποσού, σε αντίθεση με διαφημίσεις και άλλα που είναι ποσοστιαία επί της 100. Δηλαδή, άμα βάλεις 100 ευρώ για διαφήμιση, δεν αφαιρούνται και τα 100, αφαιρούνται ποσοστό για διαφήμιση. Για άλλες χρεώσεις δεν το συζητάμε, εντάξει. Για κινηματογραφικά είναι 100% του ποσού. Πάει να πει ότι εγώ μπορώ να κόψω ένα τιμολόγιο 4.000 και δεν με νοιάζει. Για να είμαστε δίκαιοι, είναι όπως παλιά ήταν το αφορολόγητο. Άμα είχες αφορολόγητο 12.000 και εσύ είχες 8, πάλι μπορούσες να κόψεις 4.000 ένα ποσό σε κάποιον, ο οποίος γλίτωνε αυτό στο φόρο, σου δίνε και εσύ να το κάτι τι σου και ήμασταν όλοι ευχαριστημένοι. Μετάφραση δηλαδή. Αρλούμπες. Αρλούμπες, γιατί τελικά
Άμα ο Χατζηδάκης έκανε εσάνς με κανένα νεκρό σκύλο, μπορεί να έχει καλύτερες ιδέες. Άμα πια, Βεβαίως. Ξέρω εγώ, με κανένα νεκρό καγκουρό ίσως. Ίσως με κανένα νεκρό γατί. Εντάξει. Με κανένα νεκρό γατί. Μπορεί τα γατιά, τα χαρτιά είναι λίγο πιο, δεν ξέρεις. Εντάξει. Ο σκύλος είναι λίγο πιο ευθύς. Εντάξει. Δηλαδή, μια τεράστια μεγάλη τρύπα στο νερό. Ναι, οκ. Ωραία. Είναι okay. Μια παντού σε όλες τις χώρες μια αρλουμπαρία και τους ψηφίζει ο κόσμος. Και τα αποτελέσματα είναι όλο αρνητικά, συνέχεια αρνητικά. Εγώ δεν καταλαβαίνω δύο πράγματα. Τους ψηφίζει και αντιδρά. Θα δούμε τώρα, σου έχω ένα ωραίο για φινάλε, Γαλλία. Θυμίζονται οι Γάλλοι βέβαια για όλα αυτά. Θα δεις, μου άρεσε πάρα πολύ λοιπόν τώρα. Το τι κάνουν οι αγρότες τώρα. Ναι, θα πάμε. Θα δούμε τις εικόνες γιατί είναι όμορφες. Να σου πω και κάτι που ο Μακρόν είναι σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Ήτανε και με τα κίτρινα γυλαίκα και ξαναβγήκε. Έχει φτάσει νομίζω το κόμμα αυτό με το οποίο συνασπισμός, δεν θυμάμαι τι ήταν. Εντάξει, θα έρθει η Λεπέν τώρα. Έχει πέσει στο 20%. Η Λεπέν έχει τσιμπήσει, έχει φτάσει 30 με 31% και έχει ανέβει γύρω στο 20% το Κομμουνιστικό Κομμάτι της Γαλλίας. Τα άκρα. Ξέρεις τι γίνεται, Μπάμπη. Δεν σημαίνει τίποτα αν είσαι αριστερός, αν είσαι δεξιός, αν είσαι κεντρός, αν είσαι μπουλκού. Έχει σημασία κατά πόσο ο Κοσμάκης, του οποίου τις τύχες διαχειρίζεσαι, τη βγάζει. Αυτό έχει σημασία. Ξέρεις ποιον θύμισες τώρα. Έχει σημασία, πώς να σου πω, δηλαδή να του πεις κάτι και να το κάνεις. Μου θύμισες το εξής και να το σημειώσω για να το... Τώρα Χριστούγεννα δεν θα κάνουμε, και επειδή είναι Σάββατο Χριστούγεννα Πρωτοχρονιά, θα κάνουμε ρεπό. Κουραστήκαμε πάρα πολύ. Ναι. Και θα αντιφτιάξουμε την εκπομπή να είναι πιο οργανωμένη. Θα το σημειώσω όμως για να δείξουμε το εξής πράγμα. Εκείνη την ιστορία, πέρα από τους καινούριους τους Boogaloo Boys, άμα τους θυμίζει τίποτα, τους οποίους τους εξαφανίσα. Ναι. Την άλλη ιστορία που είναι πιο εντυπωσιακή στην Αμερική του Apartheid, στην πραγματικότητα του 50, όπου φεύγουν λοιπόν από το νότο νότιοι, ξέρεις, οι σκληροί νότιοι με τις σημαίες και τα λοιπά. Τέτοιοι ρε παιδί μου, και ανεβαίνουν στο Σικάγο που πάνε κάπου ψηλά. Ναι. Λοιπόν, και ανακαλύπτουν ότι τους έχουν στην ίδια σφαλιάρα και στην ίδια πλέμπα όπως έχουν και τους μαύρους. Και γίνεται το εξής εντυπωσιακό. Και υπάρχει λοιπόν, γιατί υπάρχει σε φωτογραφία αυτό το πράγμα, όπου πάνε αυτοί και τα κοιμιάζουν οι μαύροι πάνθυρες με τους λευκούς με τις σημαίες του νότου. Και είναι μαζί τώρα. Μαζί. White supremacists. Οι white supremacists αγκαλιά με τους μαύρους. Εντάξει, αγκαλιά με τους μαύρους. Με τους μαύρους πάνθυρες. Με τους μαύρους πάνθυρες. Με σύνθημα ότι η διαφορά δεν είναι δεξιά-αριστερά, άσπρο-μαύρο. Η διαφορά είναι πάνω-κάτω. Γιατί πήγαν εκεί και είδαν ότι έχουν την ίδια μοίρα με το μαύρο. Οπότε καταλάβανε εκεί που είναι ταξική συνείδηση ότι με το μαύρο τελικά τι με χωρίζει, τίποτα. Η ιδέα μου με χωρίζει γιατί στην ίδια μοίρα με έχουνε. Και ακόμα και τους αυτούς πήγε λοιπόν η CIA και τους σκοτώσανε. Για να το τελειώνουμε. Τους τωρινούς δεν ξέρω τι έχει κάνει τώρα. Υπήρχε ένα περίεργο άλλο σουρεαλιστικό επί Τραμπ λίγο πριν του Τραμπ. Οι Boogaloo Boys είναι ένα κράμα ακροδεξιάς. Είναι ακροδεξιοί μιλιταριστές, γκέι. Ό,τι να είναι. Ό,τι θέλει. Ένα περίεργο. Ουσιαστικά είναι μια αντίδραση που. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά είναι πρόσφατα. Είναι μιλιταρέ. Ακροδεξιοί δεν μπορεί να το πει όχι, επειδή έχουν με τα όπλα. Εντάξει, όλη η Αμερική είναι με τα όπλα. Είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση το γιατί είναι με τα όπλα. Εγώ είμαι με αυτούς που υπάρχει αιτία. Δεν σώζεσαι με τα όπλα. Έλα τώρα το δεύτερο τέτοιο. Υπάρχει λόγος γιατί φτιάχτηκε το να έχουν όπλα και να μην είναι. Άστο τώρα. Άλλη συζήτηση αυτή. Λοιπόν, και αυτοί δεν έχουν με τους μαύρους, δεν έχουν με τίποτα. Φαίνονται οπτικά ότι είναι σαν να είναι οι white supremacists. Φαίνεται ότι είναι ακροδεξιοί. Φαίνεται γιατί είναι ντυμένοι μιλιταρέ, είναι και είναι και γκέι και ό,τι θέλεις και με μαύρους και δεν είναι κανένα πρόβλημα. Δεν τους αρέσουν αυτά τα πράγματα όμως και τους έχουν κόψει. Δεν υπάρχει
τους έχουν κόψει τηλέφωνα, YouTube, Facebook, να μην υπάρχει επικοινωνία με αυτούς τους εξαφανίσανε. Γιατί είχαν το ίδιο σύνθημα αυτοί πάλι. Η διαφορά είναι πάνω κάτω. Γιατί είχαν γίνει, τα είχαν βρει και ήταν φιλαράκια με τους Black Lives. Έτσι, μπράβο. Μα εκεί αρχίζει όταν το πρόβλημα αρχίζει, όταν αυτοί οι οποίοι τους φτιάχνεις να φαίνονται το ένας με τον άλλον, πιαστούν αγκαζέ και πούνε ότι όπα φιλαράκο, δεν είμαστε τα άκρα, είμαστε η μέση εμείς, εσύ είσαι το άκρο. Το πρόβλημα είναι ότι όταν αρχίζουν και αποκτούν ταξική συνείδηση. Εκεί είναι πρόβλημα για το σύστημα και για το κράτος. Λοιπόν, είμαστε 1 ώρα και 42 λεπτά στον αέρα. Το δεκάλεπτο τον αρχικό τώρα πάει. Δεν είμαστε τόσο. Και θέλω να πω, είχε φύγει το βίσμα, οπότε δεν υπάρχει ούτε ηχογραφημένο για να το αναπληρώσουμε στο μέλλον. Στην ηχογράφηση, στο ανέβασμα. Σου έχω λοιπόν τώρα ωραίο φινάλε. Ξαναπάμε στην άκρη να πέσουν τα βίντεο. Κουνιέται το background μας, εντυπωσιακό. Λοιπόν. Κοίτα ομορφιές, κοίτα. Βάφουνε. Τι βάφουνε. Ξέρω τι. Κοίτα. Την κοπριά μέσα στο τέτοιο. Μέσα στο κτίριο το δημόσιο. Να μην κρυώνουνε ρε φίλε. Τους φτιάχνουν εκεί να... Εδώ θέλω να σου επισημάνω κάτι. Επειδή είμαι παρατηρητικός. Έχουν ήδη χτίσει τον τοίχο. Ναι. Βλέπεις. Ναι. Δηλαδή πάνε να ρίξει την κοπριά. Ήδη τον έχουν. Τώρα θα πέσει ο τοίχος γιατί δεν τον έχουν κάνει και επαγγελματικά. Έχουν βάλει τις συμμετόπιες εκεί πέρα. Λοιπόν, νάτι και η κοπριά από εδώ πέρα. Εδώ βλέπουμε το βιτίο που αμολάει. Πάει το σκατό σύννεφο. Συγγνώμη. Πώς θα το πούμε. Βλέπεις εδώ, φέρανε και λάστιχα, φέρανε ό,τι θέλεις. Δηλαδή τα σκουπίδια σας πάρτε τα πίσω, ορίστε. Κοίτα ένα πολύ, πάρα πολύ ωραία πράγματα. Εδώ λοιπόν, γι' αυτό σου λέγα πριν ότι είμαστε πολύ Βρετανοί εμείς, πολύ British. Εμείς θα κάτσουμε και θα πούμε, εμείς έχουμε γίνει να πούμε χειρότεροι από οι Ιάπωνες. Καθόμαστε, θα δουλεύουμε και θα γράφει στο κούτελο διαμαρτύρομαι, απεργό να πούμε. Ενώ εδώ πέρα, για κοίταξε. Κοίταξε τι γίνεται. Όπα, πετάγεται, σου λέει ο άλλος. Όπα. Εντάξει, σου λέει, πάμε να συσκεπάσουμε λίγο σκριν, δεν είσαι και εδώ. Και για να του πει αυτό σε γουρούνι. Εντάξει. Ωραία πράγματα. Και για αύξηση φόρων. Λαστιχάκια. Πολύ ωραία πράγματα. Κοίτα εδώ. Κοίτα τι ωραία πράγματα. Κάθε και το πετάει μέσα. Όταν έχεις μηχανήματα, φίλε. Έχεις μεγάλη ισχύ. Ναι. Τι μου θύμισες τώρα. Του Πασόκ δεν ήταν που πήγαν και τους κόψαν, τους σκίζαν τα λάθη. Ναι. Ελλαδάρα. Κοίτα. Που, αλήθεια, συγγνώμη τώρα. Πού είναι τα ΜΑΤ να τους σκοτώσουν στο ξύλο όλους αυτούς. Μάλλον δεν έχουμε κάνει προς τη Γαλλία εξαγωγή, ξέρεις. Ή μάλλον έχουν αρχίσει και φοβούνται γιατί σε κάποια φάση γυρίσανε, όχι στην Αγγλία γυρίσανε κάποιοι έτσι πλάτη. Δεν έχουμε εξάγει πολιτισμό όσο πρέπει στη Γαλλία γι' αυτό. Σου έχω ένα φινάλε όμως. Αφού φτάσαμε στο 45 ή μάλλον... Έλα. Τι έγινε, γιατί δεν πάει. Τι έγινε ρε παιδιά. Anyways, θα μείνουμε λίγο έτσι, δεν ξέρω γιατί. Ένα καινούριο τεχνικό ζήτημα σίγουρα προέκυψε. Σου είχα ένα ωραίο φινάλε. Επειδή είδαμε αυτό για τη Γαλλία, να δούμε και αυτό. Το οποίο μου θυμίζει την αγαπημένη μου ταινία φυσικά, Terry Gilliam, Μπραζίλ. Πρόκειται να δεις τώρα τι θα δούμε. Κοίταξε, είναι από προηγούμενο, αλλά πίνουμε το καφεδάκι μας, δίπλα καίγεται ο κόσμος. Πού ρε φίλε. Δεν έχει τίποτα. Ναι. Εντάξει. Θα δούμε τώρα τη σκηνή από το Μπραζίλ. Είναι τρώνε και ανατινάζει, γίνεται βομβιστική επίθεση. Ναι.
Αβάντι, μάλιστα. Η εργατική τάξη. Λοιπόν, λέει. Κοίτα από πίσω, κοίτα λίγο. Τι ιδέα για χριστουγεννιάτικα δώρα που έχετε. Από πίσω. Άστο, το παπούτσι είναι Versace. Είναι. Λοιπόν, βλέπεις τι γίνεται από πίσω, πυροσβεστική, όλα αυτά. Λοιπόν. Και. Δεν αντιδρά κανείς. Και έρχονται στο τέλος και βάζουν και παραβάν. Ναι. Έρχονται και βάζουν και παραβάν. Ναι. Και συνεχίζεις να μην τρέχει τίποτα. Αναισθησία. Ναι, συνηθίσαμε στο τέρας. Έτσι λοιπόν. Μας κάνανε και συνηθίσαμε στο τέρας. Ναι, αυτό. Μας συνηθίζουν στα τέρατα. Μπορεί να τους γυρίσει μπούμεραγκ να έχουμε συνηθίσει τόσο πολύ στο τέρας, να πούμε, και να τους γυρίσει αυτούς. Ποιος ξέρει. Ξέρω. Θα πάμε τώρα σε ένας προς ένας, να πάμε να κλείσουμε σιγά σιγά. Ναι, γιατί πέρασε η ώρα. Για να δούμε, γιατί πάλι έχουμε καινούργια τεχνικά. Να είμαι εγώ εδώ πέρα. Ευτυχώς. Για να βάλουμε και το λόγο μας. Γιατί δεν γίνεται όμως αυτό που θέλουμε? Δεν γίνεται. Δεν πειράζει. Οπότε να σας αποχαιρετήσω για πέμπτη στάση. Νομίζω ότι ήταν πιο πλούσια αυτή τη φορά από τις προηγούμενες πολυλογίες. Δηλαδή είχαμε πολυλογία φυσικά, αλλά είχαμε περισσότερο υλικό. Πράγματα που πιστεύω ότι σίγουρα εντριγκάραν κάποιο κόσμο και για το τι παίζει και να σκεφτεί κάτι παραπάνω. Αυτός είναι και ο σκοπός μας, να τσιγκλάμε εδώ πέρα λίγο τις καταστάσεις. Και θα σας αφήσουμε για Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά να ησυχάσετε, χωρίς τρολάρισμα, χωρίς έγνοιες. Θα μαζευτεί υλικό βέβαια, μην ανησυχείτε, θα φροντίσει η πραγματικότητα να μας τα κάνει όλα ωραία και καλά. Λοιπόν, αυτά από μένα. Οπότε αποχαίρετα και εσύ οριστικά τον κόσμο. Λοιπόν, να χαιρετήσω όλα μου τα φιλαράκια, όλα μας τα φιλαράκια. Καλή αντάμωση στην επόμενη μας εκπομπή.